Καλησπέρα και καλή διασκέδαση. Είναι η εκπομπή του ΠΑΟΚ 24, ονομάζομαι Σταύρος Κούλκας. Αριστερά, με Στέργιος Αναστασιάδης, ανιψιός του Άγγελου. Γεια σου, τι. Χαιρετισμό στο τσέρι. Και πιο πέρα, η αγάπη Γαβριλίδη, η οποία είναι άρρωστη. Ο καθένας μπορεί να βάλει τη φαντασία του να δουλέψει. Τι είναι Βίξ είναι αυτό? Τι φλόρικο Βίξ, βάλε εκείνο που βάζει τα δύο δάχτυλα μέσα και αλήφεσαι. Τι είναι αυτό Βίξ? Τι Βίξ είναι αυτό? Είναι δυνατόν να το περιέγραψες έτσι? Μα έτσι, έχεις βάλει ποτέ ένα δάχτυλο στο Βίξ? Όχι. Υπάρχει πιθανότητα να πει ένα δάχτυλο στο Βίξ? Χρήστο, έχεις βάλει ποτέ ένα δάχτυλο στο Βίξ? Τι θα κάνουμε ρε φίλε? Μουστάκι θα κάνουμε? Βάζει και δύο δάχτυλα, μετά δεν φτάνεις, φωνάζεις. Λία π.χ. στην περίπτωσή μου, έλα λίγο. Ναι. Ωραία. Μυρίζει μετά, τέσσερα σπίτια μυρίζουν, αλλά είναι εκπληκτικό. Ειδικά όταν πονάω στο στήθος, έχω κρύωμα στο στήθος και βάζω Βίξ το βράδυ, το πρωί. Άλλος άνθρωπος. Βίξ επί δύο. Ναι. Πάμε λίγο. Επικαιρότητα. Είναι η εκπομπή που δεν θα βγάλει τον Αλέξη Κουγιά σήμερα. Υπάρχουν και κάποιες ισορροπίες. Ας κάνουμε τη διαφορά. Ας κάνουμε τη διαφορά. Δεν θα λύσει τη σιωπή του εδώ. Ναι, αλήθεια είναι. Μόνο εδώ βασικά. Το έχει κάνει ο μεγάλος Γιάννης Ραμαζίδης στον ήλιο των σπορ. Έχει βγάλει τον Νίκο Τσαρούχα, τότε πρόεδρο του Άρεος, ο οποίος μιλούσε κάθε 4 λεπτά κάπου και γράφει στο site τότε, έλυσε τη σιωπή του. Τεράστιο, έκλαιγα. Στο μεταξύ, όπου και να πηγαίναμε, κόκαμε Τσαρούχα. Δηλαδή, μπαίναμε σε καφετέρια Τσαρούχα, μπαίναμε σε μπακάλικο Τσαρούχα. Δηλαδή, ήταν παντού. Τέλος πάντων, ο Άλεξ Κούγιας βέβαια μας έδωσε τροφή. Έδωσε ψωμάκι, είναι η αλήθεια. Αυτά που έχουν γίνει χθες. Πρώτα απ' όλα, να ενημερώσω το Μέλο Περέιρα ότι μου χρωστάει 260 ευρώ. Θα ενημερωθεί, κάποιος σύμβουλος, αν ακούει, να ενημερωθεί ότι να μου στείλει 260 ευρώ. Τι είχες παίξει? Κόκκινη και οι δύο ομάδες. Και δεν βγήκε του Νταλούκα. Όχι δύο κόκκινη. Δύο στον αγώνα. Όχι δύο στον αγώνα. Εγώ αυτό κατάλαβα. Μία και μία. Μία και μία. Α. Ήξερα ότι θα έχει κόκκινη στο παιχνίδι γιατί και οι δύο ομάδες έτσι όπως παίζουν και η μίξη μεταξύ τους θα φέρει ένταση. Αλλά τώρα δεν έχει δώσει κόκκινη στον Νταλούκα σε αυτό το μαρκάρι. Το θεωρείς κόκκινη αυτό το φάουλ στο 10. Απέλαση. Πραγματική απέλαση. Έδωσε φάουλ όμως. Πρέπει να δώσει φάουλ. Ναι. Υπέρ της Λάρισσας. Ναι, ναι, πρέπει να δώσει. Και κίτρινη έδωσε νομίζω. Α, και κίτρινη. Ναι. Ωραία. Λέγαμε λοιπόν ότι έχουν γίνει όργια. Εντάξει, έχει φτάσει το πράγμα στο απροχώρητο. Δεν υπάρχει δηλαδή σωτηρία αν δεν αλλάξουν τα πάντα. Είναι σαφές ότι η παράγκα πλέον ελέγχει 100% και βέβαια, σύμφωνα με τον Αλέξη Κούγια, άνθρωπος της ΑΕΚ, που ξέρουμε ποιος είναι, ο Γιαννάκης, το δεξιχέρι που δούλευε παλιά για τον Ολυμπιακό, αυτή είναι η δουλειά του, που κατηγορούνταν για καμιά 35 πράγματα γύρω από το ποδόσφαιρο. Τον πήρε τηλέφωνο και του είπε ότι τον διαιτητή τον έστησε, όχι εμείς, δεν τον στήσαμε εμείς, άρα δηλαδή κάποιοι στείλουν παιχνίδια, να υποθέσω, αλλά τον έστησε ο Ιβάν, στο σύνδεσμο Εύβοιας, που είναι, τον πιστεύω τον Κούγια σε αυτό, τον πήρε τηλέφωνο, γιατί ξέρουμε πώς δουλεύουν, εντάξει. ότι το παιχνίδι το Ιβάν. Ο Κούγιας βέβαια που ξέρει πως ανέβηκε ο διαιτητής Λάμπρου με το γνωστό φυτώριο της παράγκας και πλέον το Μέλο Περέιρα εκτεθειμένο. Πώς το λένε, ο Κούγιας ήξερε ποια ήταν η διαδρομή και ποιος ελέγχει το συγκεκριμένο διαιτητή. Έμπειρος είναι, μπορεί να έχει 700 κουσούρια, χαζός δεν είναι, αν μη τι άλλο. Και ουσιαστικά έδωσε με περίσσια άνεση τον Γιαννάκη, τον έδωσε έτσι. Με χαμόγελο. Με χαμόγελο, με χαμόγελο, ναι. Εντάξει, η δήλωση του Κούγια χθες, παιδιά, είναι κλαίο, πραγματικά η πρώτη. Η on camera. Η on camera. Την ακούσουμε λίγο. Να την ακούσουμε. Ναι, αυτό ψάχνω τώρα, περίμενε. Περίμενε. Έχω την τρέψη εγώ για σένα, πριν από σένα. Α, για πάμε. Έχουμε την καινούργια παράγκα του Θωμά νούμερο 2. Μόνο με γέλιο που αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση πια. Σε λίγο θα παίζουν διαιτητές από την Ευρώπη, ακόμα και στα ντέρμπι των τοπικών πρωταθλημάτων. Δεν γνωρίζω τι πρέπει να πω στα παιδιά μου. Συγχαρητήρια στον κύριο Γραμμένο, συγχαρητήρια στην ΚΕΒ για αυτό το πολύ ωραίο που μας επεφύλασε σήμερα. Είμαστε ευτυχισμένοι που συμμετείχαμε σε αυτή την τεράστια ποδοσφαιρική γιορτή. Είμαστε ευτυχισμένοι που ζούμε αυτό που ζούμε σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχω τίποτα άλλο.
Πού τον βρήκαν αυτόν τον τύπο από την Εύβοια σήμερα, τον έχει φέρει ο Βελζανίδης από πέρσι. Ναι, είναι... Τι είναι ο Σταύρο, τον έχει φέρει ο Μελισανίδης. Είναι ψυχοπαίδη, ας πούμε, κάπως. Έχει κάνει έξαλλους, έξαλλο τον Κατσουράνη πέρσι αυτός, γιατί το έβλεπα το παιχνίδι. Και ανακοινώσεις και δηλώσεις και χίλια δυο στο Παναχαϊκή Άρης. 1-1. Αυτός ήτανε. Ναι, ο Χρήστατος βέβαια δεν έχει αναφερθεί στη διαιτησία του συγκεκριμένου ποτέ για κάποιον λόγο που τον έχουμε εκεί απέναντί μας. Αλλά είναι ο συγκεκριμένος. Μιλάμε τώρα για... Τι να τους δώσω καταλάβεις. Να τον στείλει στον μπακάλι να φέρει τυρί, θα σου φέρει ρε φίλε, ξέρω εγώ, παστορμά. Δηλαδή ο άνθρωπος φαίνεται από τα μούτρα ότι δεν το έχει. Και τον έψησε να κοίξει τι κάνουμε. Θα σε ανεβάσουμε, θα σε κάνουμε και εμείς εδώ είμαστε. Αν του στείλει νερό από τη θάλασσα, θα φέρει. Δύσκολο. Δύσκολο. Μην βάζει τέτοια. Στέργιο. Στέργιο. Μην βάζει τι γίνεται, ρε, εσύ. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Έχει εκτεθεί ο Περέιρα, βέβαια. Γιατί αυτό είναι η κορυφή του Παγόβουνου. Έχει εκτεθεί αφάνταστα και ο Τριτσόνης, ο οποίος πηγαίνει στην Εύβοια συχνά πυκνά, να ενημερώσουμε το κοινό ότι αυτός ο Λάμπρου είναι από, τη Βέρεια, από την Εύβοια. Η Εύβοια η οποία ήταν και ο Καμπούρης, ο βοηθός διαιτητή, που δεν τον βοήθησε σίγουρα σε εκείνο το παιχνίδι, που ακύρωσε τον γκολ του ΑΚΠΟΜ στη Νέα Σμύρνη. Εκεί Εύβοια, Δυτική Ανατολική, Ανατολική Αττική, Αττική. Όλα εκεί τα δηλαδή, λαμόγια είναι. Μπροστά σε αυτό που λες, οχριά το τρίγωνο του Βερμούδου, δεν είναι τίποτα. Ναι, ναι, όχι, εκεί άμα μπει, τελειώσαμε. Στο τρίγωνο του Βερμούδου μπήκε, έχει και μια ελπίδα να μην κουνήσει με πολύ. Αυτά, με αυτά, Σταύρο, και ναι. Αγάπη λυπάμαι τον Κωνσταντίνο Τσιμιτζόγλου, που όταν γυρίσει με το καλό από το εξωτερικό θα βρει μεγάλο όγκο δουλειά. Μπορεί να μείνει παραπάνω, ρε. Μπορεί και να παρτηθεί. Τόση δουλειά δεν γίνεται. Μπορεί να μείνει παραπάνω. Στο εξωτερικό. Μπορεί να πετύχει κάτι ακόμα. Σεμινάρια. Μπορεί να κανονίσει κάποιο ακόμα ραντεβού. Ανεγημένες υποχρεώσεις. Δεν μπορώ να επιστρέψω. Κάτσε να δούμε στο Κυριάκο στο γραφείο λέει τι κάνει σήμερα ο Μητσόγλου. Γιατί όχι, μπορεί να του τύχει κάτι ακόμα εκεί. Α, έχει και ανακοίνωση ΑΕΛ. Αυτά μ' αρέσουν, αυτά μ' αρέσουν. Τι βρίσκω. Πού είναι η ανακοίνωση της ΑΕΛ. Λάρισα. Μπα. Η ΠΑΕ ΑΕΛ ενημέρωσε ότι υποτίθεται να προχωρήσει σε μήνυση για τις διαιτητικές αποφάσεις του χθεσινού αγώνα με την Ξάνθη, θεωρώντας ότι υπήρχαν στοιχηματικά κίνητρα. Γράφει, ναι, ναι, ναι. 7.000 λέξεις η ανακοίνωση. Ναι, ρε φίλε, τώρα πού να διαβάσω. Πω, 16 παραγράφους. Οι διαιτητές ήθελαν το παιχνίδι να ρίξει οπωσδήποτε με νίκη της Ξάνθης και οι συμπεριφορές τους σε καμία περίπτωση δεν έχουν καμία άλλη λογική εξήγηση από το να έχουν παιχτεί στο εξωτερικό σε παράνομες εταιρείες χρήματα στο στοίχημα. Γι' αυτό άλλωστε και παρά το ότι στο δεύτερο ημίχρονο έγιναν 6 αλλαγές ποδοσφαιριστών, υπήρξαν πολύχρονες διακοπές από διαμαρτυρίες και τραυματισμούς και παίχτηκε πραγματικός χρόνος παιχνιδιού μόνο 10 λεπτά, οι διαιτητές κράτησαν 3 λεπτά καθυστέρηση. 3 κράτησε, ναι. Ναι, ναι. 3 κράτησε. Αντί για 10 που έπρεπε να κρατήσουν. Στην οποία επέτρεψαν να γίνουν δύο φάσεις και αυτές στο κέντρο του γηπέδου. Η ΑΕΚ θα ζητήσει την άση, η ΑΕΛ θα ζητήσει την άση απορρίτου των τηλεφωνικών επικοινωνών των διαιτητών πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το τέλος του αγώνα και την άση του απορρίτου των τραπεζικών του λογαριασμών. Καλά, αυτά δεν θα πας να το δώσεις στο 10.000 διαιτητή στο λογαριασμό άμα ένα στήσει κάποιο παιχνίδι. Εντάξει, και αυτές οι κάρτες, οι wallet, αυτές εδώ, λίγο και αυτές, και αυτές μια ματιά να ρίξουνε. Ωραία. Έχει πάρα πολλά. Ναι. Ο Λάμπρου είναι διαιτητής Εύβοιας, αλλά ζει μόνιμα στην Αθήνα. Είναι κολλητός φίλος του Γιάννη Παπαδόπουλου, ο Γιαννάκης, ναι, ναι. Ξηχαίρι. Γιαννάκη! Και ο πατέρας του, προπονητής από τη Χαλκίδα, αδερφικός φίλος του Θωμά Μητρόπουλου από 20 ετίας. Μιλάμε για δόσιμο με στοιχεία. Ναι, όχι... Ο Λάμπρου ήταν τέταρτος διαιτητής, ο πρώτος ορισμός του στον περσινό αγώνα ΑΕΚΑΕΛ και με υπόδειξή του, αντί να αποβληθεί ο Βράνιες που έκανε εγκληματικό χτύπημα με τα δύο γόνατα στο κεφάλι του Αγκάνοβιτς, απευλήθη ο Αγκάνοβιτς που πήγε να προστατευτεί. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος, Γιαννάκη! Είναι το αποκλειστικό κουμάντο μαζί με τον Μινά Λισάνδρου στην ΑΕΚ και αυτή τη στιγμή είναι κατηγορούμενο σε δεύτερο βαθμό στο Κοριόπολης αφού έχει καταδικαστεί για στήσιμο αγώνων. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος, Γιαννάκη, Γιαννάκη
είναι αυτός που ενώ ήταν υπάλληλος στην ΕΠΟ με 800 ευρώ το μήνα, είχε αγοράσει από το manager τραυλό το Porsche Cayenne Turbo. Το Turbo, να το πεις. Turbo! Ναι, αξίας. Καινούριο. Καινούριο. 200.000 ευρώ. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος, ναι, δηλαδή μην χάσουμε παράγραφο, χωρίς το Γιαννάκη. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος είναι αυτός που πρωταγωνίστησε σε όλες τις εκλογές on EPS στην Ελλάδα. Υπάρχουν δεκάδες δημοσιεύματα για την παρουσία του και το ρόλο εκεί, όπου έγιναν επεισόδια. Ζάκυνθος, Κέρκυρα, Ετωλό, Καρδανία κλπ. Και στη Λάρισα προσέφερε σε προέδρους τοπικών ομάδων χρήματα για να μην ψηφίσουν τον κύριο Μπουκλαριώτη. Ναι. Και να ψηφίσουν πρόσωπο που αυτός ήθελε καθ' υπόδειξη του αφεντικού του. Κατοικεί μόνιμα στο ξενοδοχείο Holiday Inn. Αυτό στην Εθνική Οδό. Μην μπερδευτείτε και πάτε σε κανένα άλλο. Ωραία. Όπου διαμένουν και οι ποδοσφαιριστές της ΣΑΕΚ και αυτός είναι ο αρμόδιος για τους Ισλανδικούς της ΣΑΕΚ. Αλλά και ασχολείται αποκλειστικά με τους Έλληνες διαιτητές. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος είναι καθημερινά με τον πρώην ιδιοκτήτη της ΑΕΛ Κώστα Πυλαδάκη, ήταν και μάρτυρας υπερασπής θεός του σε πρόσφατη δίκη, και είναι φίλος με τον Βαγγέλη Πλεξίδα που συναντιούνται πολύ συχνά στο κατάστημα Όπους στην Γλυφάδα ιδιοκτησίας Πυλαδάκη Ρέμου. Πάρε και το καλλιτεχνικό. Ωραία. Σήμερα ο κύριος Κούγιας τηλεφωνικά στις 8 το πρωί. Δηλαδή ο Βασιλιάδης ξύπνησε τώρα και το πρώτο τηλέφωνο ήταν του Κούγια. Ενημέρωσε τον Υφυπουργό Αθλητισμού κ. Βασιλιάδη για όλα όσα έχουν συμβεί εις βάρος της ΑΕΛ το τελευταίο χρονικό διάστημα και θα έχει προσωπική συνάντηση μαζί του τις αμέσως επόμενες μέρες. Χαμός. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος, ο οποίος είναι πρωταγωνιστής σε μια ανακοίνωση της ΑΕΛ. Σε 7 παραγράφους διαφορετικές. Ναι. Και αφού διαβάζουμε από κάτω ότι βρέθηκε ο απόγονος του Χίτλερ, ένας ναι. Συνεχίζουμε. Να... αυτή είναι η κατάσταση, παιδιά, τώρα. Ο Γιαννάκης Παπαδόπουλος, ο οποίος λέγονται, έχουν ανοίξει πολλά στόματα για αυτόν, για το ρόλο του. Και εσύ μην πάρεις το Cayenne το Turbo, πάρ' το απλό. Πάρ' το απλό. Μην δίνεις στόχο, ρε φίλε. Δηλαδή, γιατί. Πες το Turbo. Κοίτα, με 800 ευρώ τότε με Πασόκ, έπαιρνες και Cayenne, φίλε. Απλά σκάχαν κάτι επιχορηγήσεις, κάτι ιστορίες, κάτι επιδοτήσεις, κάτι... Το γνωστό... Πορσεδάνιο. Πορσεδάνιο. Το πασίγουσα. Από την αγροτική τράπεζα. Ειδικά στη Λάρισα. Δηλαδή, ναι, αγροτική, ναι. Το βγάζαν με ειδικά λάστιχα για να χωράει και στα χωράφια λίγο να μπαίνει. Τρακτεροδάνιο. Τέλος πάντων, αυτή είναι η κατάσταση. Ειδικά συγκεκριμένους συνδέσμους. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος που είναι συνεργάτης του Μαμητρόπουλου χρόνια. Ωραία. Συμμετείχε όντως στις εκλογές της ΕΠΟ. Προσπαθούσε από εδώ και από εκεί τέλος πάντων να κάνει δουλειά. Τώρα συγκυριακό πρέπει να είναι ότι όπου πήγε. Και δημιουργήθηκε ένταση σε κάποια από τα σημεία. Συγκυριακό είναι αυτό. Τέλος πάντων, μετά πολλά, αυτή είναι η ΑΕΚ, παιδιά, του σήμερα. Κάποιοι που απορείτε για το γιατί μας έχει γυρίσει το μάτι, δεν είναι μόνο η φάση του Βαρέλα, η επικοινωνία που ακολουθούν τα Γιουσουφάκια της ή οτιδήποτε άλλο. Είναι αυτή η ρουφιανιά. Δηλαδή, πήρε τώρα αυτός τον Κούγια να του πει μετά το παιχνίδι, σύμφωνα με τα όσα λέει ο Κούγιας, ότι δεν σε έστησα εγώ με τον διαιτητή, ο οποίος τον ανέβασα εγώ στην. Ο άλλος. Στην Σούπερ Λίγκα. Ο Ρώσος. Ναι. Αυτό σε έστησε γιατί ο Πανόπουλος είναι φίλος του. Ενώ ο Πανόπουλος δεν είναι φίλος με τον Μελισσανίδη, είναι φίλος μόνο με τον Σαββίδη. Ωραία. Η ρουφιανιά είναι το χειρότερο πράγμα. Έχεις να κάνεις μια δουλειά, αγόρι μου. Βρώμικη, άουσου του. Μην μιλάς του. Δεν θα κρίνω, ρε φίλε. Εγώ δεν ποιος είμαι εγώ για να κρίνω. Που κανονικά πρέπει να κρίνω. Αλλά τέλος πάντων το περνάω στον Τούκο γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Και εμένα το περιβάλλον μου δεν είναι το καλύτερο. Τέλος πάντων δεν ξυπνάνε το πρωί και πάνε βέβαια, να ανάψουν κεράκι. Εντάξει, έχουμε και τέτοια παιδιά στην παρέα μας. Τι να κάνουμε. Όλα τα μαύρα πρόβατα άλλωστε παραδοσιακά είναι τα αγαπημένα μας. Αλλά από εκεί και πέρα, ρε φίλε, μη ρουφιανεύεις. Μη ρουφιανεύεις. Μην γίνεσαι σκατάνθρωπος. Μη πάρεις τηλέφωνο. Πράγμα, φίλε, ναι. Μη πάρεις τηλέφωνο να δώσεις τον άλλον. Γιατί καμιά φορά όταν παίρνεις σε κούγες, τους γυρνάει και το μάτι και από εκεί που θα ασχολούντουσαν 1,5 δευτερόλεπτο, θα σε πάνε τώρα τέντα πανί. Μια εβδομάδα δηλώσεις. Έκλεισε η διακοπή. Δεν θα έχουμε κενό. Για να βοηθήσουμε λίγο τον κύριο Κωνσταντίνο Τσιμιτζόγλου με την αδυναμία μας. Ένα.
Κάτι να κάνει με το Φορτούνι. Ναι, έχει δουλίτσα. Ο οποίος βέβαια δήλωσε ότι δεν ήξερε ότι είναι παιδιά. Δεν ήξερε ότι είναι παιδιά. Εντάξει, κάνουν, φίλε. Εντάξει, κοίτα, είναι γνωστό ότι τα παιδιά των αεξίδων έχουν ένα ύψος λίγο μεγαλύτερο το φυσιολογικό. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι γεννιούνται 1,84. Ε? Πιστεύω ότι έκλαψε και αυτό στα αποδυτήρια. Έκλαψε και αυτό. Όταν του το είπαν. Υπάρχουν τέτοιε σοκαριστικέ αποκαλύψει. Χθε μπορεί. Κοίτα. Τα παιδιά των αεξίδων είναι όπως ο τέτοιο, τη United. Ο Λουκάκου. Ο Λουκάκου. Έτσι είναι γνωστό. Εντάξει, ναι. Ένα, έχουμε Φορτούνη. Δύο, έχουμε τις δηλώσεις του Κούγια για Μελισσανίδη. Ναι. Τον έφερε εδώ. Mm. Τον έφερε. Τι τον να το ψάξει λίγο. Ναι, ναι, μια ερευνούλα είναι. Για τον Γιάννη Παπαδόπουλο με 8 σκέλη. 8 σκέλη ανακοίνωση. Από την Καγιέν μέχρι το Holiday Inn κτλ. Ναι. Λέω, εγώ προτείνω, ας ψάξει λίγο αυτό με το ότι είναι αστυνομικός αποσπασμένος στην ΕΠΟ. Ο Κρετσίμος. Ο Χρυσινός. Κρετσίμος, ναι. Τι άλλο. Τι άλλο έχει, τι δουλειά και έχει. Και για στημένα παιχνίδια, ας το ψάξεις και αυτό. Ναι. Καλύτερα να παρτηθεί ο Κωνσταντίνος Τσιμιτζόγλου. Ναι, γιατί είναι πολύ δουλειά, πολύ δουλειά. Δεν είχε ούτε όταν διάβαζε να μπει στην νομική. Ναι, όχι. Είναι εντάξει, λίγο περισσότερο βασικά. Οπότε ναι. Ας το τελειώσει. Ναι, ας παραιτηθεί. Ναι. Ας παραιτηθεί. Κρίμα είναι, μη δουλεύει. Δεν αξίζει τον κόπο ένα, πώς το λένε, ένα όργανο της δικαιοσύνης να παιδεύεται τόσο πολύ. Δηλαδή, τώρα, ντροπή. Θα είναι δύσκολη η έγκριτος νομικός. Εντάξει. Έγκριτος νομικός έχει μπλέξει με το ποδόσφαιρο. Ναι, ντροπή. Ας παραιτηθεί. Ναι, ας μπει κανένα άλλο που δεν έχει και όρεξη για δουλειά. Έτσι, ναι, να μπει λίγο να δουλέψει. Σκέψτε το λίγο, θα γυρίσει μετά από τόσες ημέρες και θα τα βρει όλα αυτά. Δεν είναι δύσκολο. Τίποτα, είναι δράμα. Μα θυμάσαι όταν γυρνάμε από τις διακοπές. Ναι, αυτό, έτσι θα είναι τώρα. Θα κάνουμε διακοπές στην Έμορη. Με το κινητό μας στον παραλία. Θα χρειαστεί ένα διάστημα προσαρμογή, εγώ πιστεύω. Δηλαδή από την επόμενη εβδομάδα, αν. Θα τα εξετάσουμε. Κάτσε να πούμε στον Κυριάκο τον blog spot να δούμε αν, δεν είναι, έχει αν είναι κουρασμένος. Δεν έχει ακόμα κάτι. Δεν είναι κουρασμένος. Όχι, όχι. Όχι. Δεν έχει ακόμα δεν κάτι. Θέλω παιδιά να μπαίνετε στον blog spot του, που έγραψε χθες ότι δεν έπρεπε ο Σαραϊδάρης να κάνει μπούκα στον άλλον που έκοψε δύο offside που το καθένα ωραία το έκαναν κάλυπτα τα δύο παίκτες. Ούτε το πέναλτι που δεν δω και να το κοιτάμε να το πούμε δεν πειράζει. Φίλε, ήσουν σε κακή μέρα. Ναι, Κυριάκο, όμως ένα θα ρωτήσουμε. Η τιμωρία που πρέπει να γίνει στο Σαραϊδάρη είναι να βγει στην Αριστοτέλους. Από πάνω ψηλά την Εγνατία μέχρι κάτω. Mm. Το έχει δει το Game of Thrones με το κουδουνάκι. Same. Και να μαζευτεί ο κόσμος. Δεν γίνεται να περάσει αυτό έτσι. Ίσως ικανοποιηθεί. Δεν έπρεπε να μιλήσει αλλά είδες έτσι. Όχι. Τα παιδιά τώρα είναι κρίμα. Ξέφυγε. Αυτούς τους στόκους που δεν ξέρουν τι βλέπουν και τι δίνουν και τα έχουν μπερδέψει μεταξύ πιέσεων και πραγματικότητα. Άκουνα σου πω λίγο δύο θεματάκια. Θα έχουμε συνέντευξη στις 1:50. Κλείστηκε το ραντεβού. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Και σήμερα, εχθές έγινε ένας χαμός. Συνεχίζουμε και σήμερα και δίνουμε και σήμερα δύο σχολικές τσάντες ΠΑΟΚ με φούτερ, κασετίνα, τετράδιο, μολύβια, όλα κομπλέ. FM τσάντα, ονοματεπώνυμο στο 54526. Και σήμερα θα δώσουμε ένα εισιτήριο για το μπάσκετ του ΠΑΟΚ διαρκείας. FM ΠΑΟΚ, ονοματεπώνυμο στο 54526. Ξεκινάτε να στέλνετε κλήρωση στις 2:55. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Δύο σχολικές τσάντες ΠΑΟΚ και σήμερα. Τσάντα, backpack, footer, κασετίνα, τετράδιο, μολύβι. FM, τσάντα, ονοματεπώνυμο στο 54526 και ένα εισιτήριο διαρκείας της ΚΑΕ ΠΑΟΚ και σήμερα. FM, ΠΑΟΚ, ονοματεπώνυμο στο ίδιο νούμερο 54526. Μαζί μας είναι στοίχημα.gr, ο μέγας χορηγός του ΠΑΟΚ, για να μπαίνετε, να επιλέγετε, να παίζετε ειδικά στοιχήματα με πολύ καλές αποδόσεις και πάρα πολλές επιλογές και να κερδίζετε. Από κινητό, τάμπλετ, υπολογιστή. Αναδομό, χορηγός στον 7ο Διεθνή Νυχτερινό Μαραθώνιο 13 του Οκτώβρη. Αναδομό προσφέρει 5% έκπτωση σε όλους τους μετέχοντες του μαραθωνίου και 10% σε όσους κλείσουν το περιπτερό του συνάντηση για εκτίμηση κόστου εργασιών. Και φυσικά να αξούς τα καλύτερα παπούτσια στην πόλη. Με δύο καταστήματα πλατεία Αγίας Σοφίας και στο Mediterranean Cosmos. Με το κατάστημα Stock στην Μπότσαρη με Βασίλη Σόλγα και στο NAC.gr με δωρεάν αποστολή και αλλαγή σε όλη την Ελλάδα. Και Alter Ego, μοναδικά σχέδια σε γαμπριάτικα για να ξεχωρίσετε την ημέρα του γάμου σας σε εντυπωσιακά χαμηλές τιμές. Και όχι Σταύρο, ένα απλό σακάκι επειδή πας και λες ένα άλλο μαγαζί είναι για γάμο να στο χρεώνουν 5 φορές πάνω. Όχι. Εντάξει. Ναι, ναι, ναι. 25 Μαρτίου 12 στην Ευκαρπία, Πασαλίδη 85 στην Καλαμαριά και στο κέντρο Παύλου Μελά 36, φυσικά και στο alterecofashion.gr. Μέχρι να πάμε στον καλεσμένο μας, έχω ακόμα 5 λεπτά, να πω λίγο εντάχει, δεν θα πάει τελικά ο Βαρέλα στην Τανζανία. Φίλε, πραγματικά τον πέτυχα, δεν μπορούσε να το ξεπεράσει. Του λέω, Φερνάντο, what happened, Τερίλη, πώς, that game, φίλε, Τανζάνια, Τανζάνια, έτσι,
Mother. Crucial match. Football motherland. Ναι. Ποδοσφαιρο μάνα δηλαδή. Ναι, ναι, αυτό. Αυτό. Να δούμε τι θα κάνει και, και το πράσινο κροτήρι χωρίς τον Φερνάντο Βαρέλα. Πρέπει να πάρει δύο νίκες κόντρα στην Τανζανία για να ελπίζει σε πρόκριση στο Κόπα Αφρικα του 2019. Τραυματισμός μετασπονδύλιου δίσκου. Μεσοσπονδύλιου. Και να σου πω κάτι, ευτυχώς δεν έφτασε στο CD. Του μετασπονδύλου CD. Μερικές φορές αυτά που είναι κάτι εξειδικευμένα στο μεσοσπονδύλιο. Θα έρθει ο γιατρός από το πράσινο κροτήρι να ψάξει το μετα... ναι. Πώς το πάμε? Μεσοσπονδύλιο. Μεσοσπονδύλιο δίσκο. Ναι, ναι. Τώρα αν το λες. Εμείς τέτοιους δίσκους που έχουμε σπασμένους καμιά 74. Το καταλάβουμε πριν. Ναι. Πάντως ύπουλο πράγμα η μέση. Άμα σε πιάσει, αν σε πιάσει Σταύρο. Τέλος πάντων, ουδέν κακού, όπως είναι αυτό. Δεν καλό. Αμυγές κακού. Χτύπω το λίγο στο Google κάτι. Ουδέν κακό, αμυγές καλού. Αμυγές, αμυγά. Περίανδρος. Φαντάζομαι. Λοιπόν, τα παιδιά μας επιστρέφουν στις προπονήσεις την Πέμπτη. Δεν ξεκουράζουν. Έχουν ακόμα σήμερα και αύριο. Πρέπει να σφίξει τα δόντια. 11 ώρα το πρωί όμως προπόνηση. Επιστρέφουν με πρωινή-πρωινή. Εμένα τη πρωινή σαν την πρωινή δεν είναι. Τη βάλουμε απογευματινή. Και μετά έχει και διπλές όμως. Από Παρασκευή. Καλά, δεν πρέπει να φρεσκάσουν τα παιδιά μας δηλαδή. Δεν κατάλαβα. Πολλοί έχουν φύγει εξωτερικό από ό,τι έβλεπα το πρωί. Μαουρίσιο, τέτοιο εξωτερικό. Υπομονή στην οικογένεια Βαρέλα, γιατί φαντάζομαι το Βίξ θα πάει σύννεφο. Άρα το σπίτι θα είναι εμπόλεμη ζώνη για δύο μέρες. Ναι, κανονικά. Τέλος πάντων, δεν είναι για τον ΠΑΟΚ, είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Ο στόχος που έχει αυτή τη στιγμή είναι να ξεκουραστούν οι παίκτες ψυχολογικά αυτό το τριήμερο και από εκεί και πέρα να φρεσκαριστεί η ομάδα με κάποιες προπονήσεις που θα δημιουργήσουν μια καλύτερη υποδομή, μεγαλύτερη φρεσκάδα, γιατί τα τρία παιχνίδια που ακολουθούν, δεν θα βάλω μόνο τον Άρη, είναι και τα τρία παιχνίδια δύσκολα. Είναι με τον Άρη στο Χαριλάου ιδιαίτερο παιχνίδι υψηλής έντασης, που ευτυχώς θα διευθύνει ξένος διαιτητής μετά από αίτημα του Άρεος. Ευχαριστούμε την ομάδα του Άρεος που φρόντισε να μην έρθει κανένας Κομίνης π.χ., τον οποίο ανακάλυψαν τώρα. Κοίταξε, 20... Κάλιο αργά, παλιά, ναι. Παρά ποτέ, ναι. Όλο παρεμίσεις. 21 Δεκάτου, ημέρα Κυριακή είναι με Άρη, εντάξει. Ναι. 4 μέρες αργότερα στην Τούμπα με Βίντι. Βίντι, παιχνίδι Καπάκι, win... ναι, 25 με Βίντι, 28 με Παναθηναϊκό. Τούμπα, που δεν είναι κακός ο Παναθηναϊκός. 30... Δεν είναι μωρά βέβαια. 25 όχι, μωρά δεν είναι. Μέσο όρο έχουν, ναι. Ναι. 30 ή 31 Οκτωβρίου. Με Εργοτέλη στην Κρήτη. Εντάξει, δεν θα okay. Ματώσουμε. Εντάξει, λίγο το, η πτήση έχουν, θα μας κουράσει. Έχουν Σταθόπουλο εκεί, να ξέρεις. Ναι. Και Καπά τέτοιο. Και... Έλα. Καλά, αγάπη μου, μέχρι να το βρεις. Λοιπόν, και ο Σουκάιπες που έφυγε από το Εργοτέλη. Δεν παίζει. Είναι στα δικαστήρια, νομίζω. Έλα, από κάπου 19 έχουν ακόμα ένα δικό μας. Πρώην δικό μας. Που ήταν στην ξεκουστή κάπου 12. Όχι, πιο μεγάλο. Α, μπορεί βασικά. Γιατί η κάπου 12 είναι καλή εδώ και 10 χρόνια. Ναι, αυτό ακριβώς εννοώ. 3/10 Περιστέρι με Ατρόμητο, 8/10 με Βίντι Βουδαπέστη και 11/10 Πανετολικό στην Τούμπα. Δηλαδή από 21 Οκτωβρίου μέχρι 11 Νοεμβρίου σε ένα 20ήμερο. Ξεκινάει πάλι σερί. Έχει 6 παιχνίδια σερί. Ανά 3 ή 4 μέρες. Εντάξει. Και δεν μπορείς να πεις πριν του Εργοτέλη ότι κάποιο είναι εύκολο. Ναι. Όλα είναι must win παιχνίδια. Άρα λοιπόν σε αυτό το διάστημα η ομάδα πρέπει να φρεσκαριστεί. Ναι, γιατί αν το δεις έχουν τουλάχιστον 10 παίκτες έχουν πάρει όλα τα μάτς επόμενο. Δηλαδή. Ας τον Πασχαλάκη, οκ. Γιατί ο Πασχαλάκης δεν κουράζεται. Εντάξει ρε φίλε. Είναι και ψυχολογικό φίλε, okay, δεν ναι, είναι απλό το πράγμα. Αλλά Μάτος, Βαρέλα, Κρέσπο, Βιερίνια, καλά ο Μαουρίσιο έχει λείψει από κανένα, από ένα. Ποιος άλλος θα έχει πάρει όλα σχεδόν τα μάτς. Ο Πέλκας. Εκτός από ένα. Ο Πρίγιοβης, γιατί εντάξει το έχουμε ξαναπεί, έχει κάνει μόνο δύο εβδομάδες διακοπές και δεν έχει λείψει. Έλειψε με τον Όφη. Ναι. Πέλκας και Πρίγιοβης έλειψαν με τον Όφη. Και ο Κάνιας έχει πάρει παιχνίδια, μπόλικα. Καλά, κοίτα, εγώ τους έω στο Χαριλάου θα πήγαινα. Με Καρέλη. Με Καρέλη. Το έχουμε πει. Ναι, ναι. Ο Λουτσίσκου θα πάει με Πρίγιοβιτς. Στο λέω από τώρα. Εγώ σου λέω θα πάει με Καρέλη. Εδώ θα είμαστε. Πάλι μετά από διακοπή στον Όφη πήγε με Καρέλη. Και αν δεις τα χαρακτηριστικά του Άρη, είναι κουτί για να παίξει ο Καρέλης. Γιατί και τα δύο στόπερ δεν τα λες γρήγορα. Όχι.
Δεν ήταν γρήγορο. Νομίζω ότι εξαρτάται από το πόσο και αν θα παίξει ο Μπρίγκοβιτς στους αγώνες Εθνικής Σερβίας. Εγώ νομίζω ότι πάντα ο Λουτσέσκου, όταν πάει κάποιος στην Εθνική, δεν είναι η πρώτη του επιλογή. Θα παίξει μόνο έναν αναγκασμένο να τον βάλει. Δηλαδή με τον Όφη, παραδείγματος χάρη, έπαιξαν. Δεν έπαιξε ο Πέλκας και ο Πρίγκεβιτς. Τότε είχε παίξει ο Καρέλης. Ναι. Ο Καντουρί που ήταν εδώ. Ναι. Ποιος άλλος δεν είχε παίξει. Για κάποιους ακόμα δεν είχε παίξει. Ζαμπά είχε παίξει με Καντουρί πλάγια. Όχι, με Μπίσεσβαρ που ήταν εδώ. Ναι. Κάνιας Μαουρίτσιο που ήταν εδώ. Μόνο ο Βαρέλα είχε παίξει νομίζω από αυτούς που ήταν διεθνής. Ναι, είχε παίξει ο Βαρέλα. Κανονικά. Που είναι στόπερ και έχει άλλη επιβάρυνση, εντάξει. Ο Χατζηδίμπας ήταν στην Εθνική. Ναι. Ο Ελεύθερος πρέπει να πήγε. Ναι, έμεινε φέτος ελεύθερος. Τέλος πάντων, αυτά τα παιδιά τα πλακώνουν οι μάνατζερ, τους φουσκώνουν τα μυαλά. Νομίζουν ότι άμα φύγουν από τον ΠΑΟΚ θα βρουν απευθείας ομάδα του ίδιου επίπεδου και λίγο πιο κάτω. Χατζηδίμπας που ήταν διεθνής με τις μικρές εθνικές, δεν ήταν στοιχείος ποδοσφαιριστής, βρήκε στέγη στον Εργοτέλη. Προφανώς ο μάνατζερ του, που δεν ξέρω ποιος είναι πραγματικά, δεν του τα μέτρησε σωστά τα πράγματα. Τι κοιτάζει. Όχι, το γραφείο που εκπροσωπεί τον. Α, ναι, Χατζηδίμπα. Αν έχει τον Κίτσιου, το ίδιο είναι. Ναι, το ίδιο. Είναι. Και το Κατσικά, ναι. Που είναι και φίλος. Αλλά. Καλός παίκτης, έχεις δίκιο για τον Χατζηδίμπα. Ε? Καλός παίκτης. Καλός παίκτης. Τώρα για επίπεδο ΠΑΟΚ δεν ξέρουμε αν ήταν ποτέ. Πού πήγε. Καλοί παίκτες είναι όλοι. Όσοι παίζουν στον ΠΑΟΚ στην ΚΑΠΑ 20, καλοί παίκτες είναι. Δεν γίνεται να είναι κακοί. Λοιπόν, ωραία. Έλα, πάμε στον καλεσμένο μας τώρα. Ο καλεσμένος μας, ο οποίος είναι ένας παίκτης, ο οποίος έχει παραστάσεις, αν μη τι άλλο. Εμπειρία. Πολλούς αγώνες. Champions League, μάλιστα, 10 συμμετοχές, 5 γκολ στο Champions League έχει. Αυτά καμιά φορά, γιατί μειώνουμε τους παίκτες. Ξέρεις, πολλές φορές λέμε διάφορα. Καριέρα Bundesliga, καριέρα στο Παναθηναϊκό υψηλού επίπεδου, από την Ακαδημία του Πανιωνίου που έχει βγάλει τους μεγαλύτερους επιθετικούς στην Ελλάδα, με Νίκο Αναστόπουλο, Θωμά Μαύρο, Δημήτρη Σαραβάκο κτλ. Δημήτρη Ναλιτζή. Εντάξει, ο Δημήτρης Ναλιτζής δεν ήταν στο επίπεδο των συγκεκριμένων που αναφέραμε, γιατί για άλλη είναι το TEM κανονικά. Τον είχαμε και πρόσφατα αντίπαλο στην Τούμπα, τον παρακολουθήσαμε κιόλας σε ένα καλό παιχνίδι για τον ίδιο, παρότι είναι άχαρος ο ρόλος του. Παραλίγο να παγώσει και την Τούμπα μετά. Μας έκοψε τα πόδια, αριθμίες είχαμε εκεί πέρα. Μαζί μας ο Βαγγέλης ο Μάντζιος. Βαγγέλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Εντάξει, εσύ έφτιαξες την καριέρα σου. Εμείς την καταγραφή κάναμε απλά. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Δεν ξεκινήσατε καλά, είναι η αλήθεια. Ποδοσφαιρικά. Δεν έχετε καταγράψει ακόμα βαθμό, αλλά βγάλατε μια αντίδραση στην Τούμπα, έτσι δεν είναι. Δεν ήσασταν καθόλου κακοί. Ναι, όπως θα λέτε, είναι. Ξεκινήσαμε πολύ άσχημα τη χρονιά, τη σεζόν, με 0 βαθμούς. Αλλιώς το ονειρευόμασταν, αλλιώς ξεκινήσαμε. Λίγο οι αλλαγές προπονητών, νομίζω αυτό έχει παίξει πιο σημαντικό ρόλο. Προχτές όμως, όπως είπατε, ήμασταν εντελώς διαφορετικοί σχέση με τα προηγούμενα παιχνίδια. Σίγουρα η έλλειψη του κ. Ματζουράκη και παίξε ρόλο. Κατά τη γνώμη μου και το ελληνικό στοιχείο που ήταν πιο έντονο, νομίζω λειτουργήσε θετικά. Και δείξαμε λίγο καλύτερο πρόσωπο σε σχέση με τα προηγούμενα παιχνίδια. Έχετε ποιότητα. Δεν μπορώ να πω δηλαδή ότι ήταν μια ομάδα η οποία δικαιολογούσε τη βαθμολογική της θέση. Δηλαδή, αρκετά παιδιά στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων. Ναι, αυτό πιστεύω και εγώ, ότι εντάξει, ποιότητα υπάρχει. Το ρόστερ δεν είναι κακό. Αλλά σας είπα, έγιναν νομίζω αρκετά λαθοδική της χρονιάς και μοιραία είμαστε εδώ που είμαστε. Όταν μελετήσατε το συγκεκριμένο παιχνίδι, ποντάρατε στο γεγονός ότι ο ΠΑΟΚ ήταν αδύνατο σχεδόν να βγάλει την ενέργεια που είχε βγάλει την περασμένη Πέμπτη. Πιστεύατε δηλαδή ότι δεν θα έχει την απόδοση που είχε? Ναι, βέβαια, το συζητήσαμε. Εντάξει, ήμασταν σχεδόν σίγουροι. Είναι διαφορετικό πριν τις μέρες να κάνεις μια μεγάλη νίκη για το Europa League και μετά από λίγες μέρες να αντιμετωπίσεις τον Απόλλωνα στην έδρα σου, τον Απόλλωνα με 0 βαθμούς. Σίγουρα το κίνδυνο δεν είναι το ίδιο. Αλλά όπως είπατε, ναι, ποντάραμε στην κούραση. Ξέραμε και ότι ο ΠΑΟΚ γενικά δεν βγάζει πολλές φάσεις, δεν σκοράρει εύκολα. Έπρεπε να παίξουμε κλειστά, όπως και οι περισσότερες ομάδες, δεν μπάλωστε. Το κάναμε με επιτυχία, έτσι, στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού. Εντάξει, δεχτήκαμε το πρώτο γκολ
κάτι νόμου λίγο χαζό γκολ. Εντάξει, βέβαια η κομπίνα επιτέθηκε τέλεια από τον ΠΑΟΚ, αλλά απλά έπρεπε να ήμασταν εμείς πιο προσεκτικοί, πιο συγκεντρωμένοι. Γιατί το συζητήσαμε πριν, ότι γενικά ο ΠΑΟΚ κάνει κομπίνες σε στιμένες φάσεις. Είναι, όντως, άμα το βλέπεις απ' έξω, είναι χαζό, ωραία. Αλλά πώς μπορείς να προβλέψεις αυτό το πράγμα, ότι μπορεί να σου βγει έτσι η φάση? Το προβλέπεις, γιατί βλέπεις βίντεο, έχει ξαναγίνει. Πρέπει να είσαι προσεκτικός. Ο προπονητής δίνει man-to-man σε παίκτες, να ακολουθήσει τους παίκτες. Βέβαια έγιναν κάποια screen, αν δείτε. Βέβαια έγιναν screen. Αυτό είναι το θέμα. Ναι. Αυτό είναι το έγιναν θέμα. Screen, αλλά ξέρετε, εντάξει, δεν πρέπει να αποτελεί τώρα δικαιολογία αυτό. Πρέπει ο παίκτης να είναι συγκεντρωμένο, να ακολουθεί το screen, να βλέπει τον άλλο παίκτη το screen που του έρχεται, να συζητήσει με τον συμπαίκτη, να αλλάξουν παίκτη σε εκείνη τη φάση γρήγορα, θυμιαία. Εντάξει, είναι ένα γκολ δουλεμένο για τον ΠΑΟΚ, απλά εμείς θα πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί. Ουσιαστικά χάσατε από δύο στιμένες μπάλες. Αυτή είναι η αλήθεια. Είναι στοιχείο του αγώνα, όπως και να το κάνουμε τώρα, και αυτό. Ναι, βέβαια. Και αυτό. Από εδώ και πέρα, τι περιμένετε εσείς? Πιστεύεις δηλαδή ότι θα ανεβάσετε επίπεδο, θα καταφέρετε να πάρετε νίκη? Το πρόγραμμα βολεύει από εδώ και στο εξής? Είστε και προετοιμασία, Ευαγγελέ, στα τρία πεντεπηγάδια. Ναι, ναι, το μάθατε έτσι. Είμαστε προετοιμασία, ναι. Μας έφερε ο προπονητής για προετοιμασία, να δουλέψουν κάποια πράγματα που έχει δει ότι λείπουν από την ομάδα. Τώρα σαν Απόλλωνας, εντάξει, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Το σχετικά εύκολο πρόγραμμα που είχαμε στην αρχή το βγάλαμε με 0 βαθμούς. Και τώρα ξεκινήσαμε ένα μάτς στην Τούμπα, τώρα παίζουμε εντός έδρας με την ΑΕΚ, μετά πάμε στο Καρασκάκι με τον Ολυμπιακό. Και όπως καταλαβαίνετε, τα τρία αυτά μάτς δεν υπολογίστηκαν να τα πάρουμε βαθμούς. Ποδόσφαιρο είναι. Ναι, ποδόσφαιρο είναι. Ποτέ δεν ξέρεις. Εντάξει, αισιοδοξία, δουλειά, κάθε μάτς ξεχωριστά, ό,τι μπορούσαμε να κλέψουμε στα επόμενα δύο μάτς. Μετά ξεκινάει ένα θεωρητικά πιο βατό πρόγραμμα. Και εντάξει, πρέπει να κάνουμε μεγάλη προσπάθεια να καλύψουμε το χαμένο έδαφος. Αυτό. Μάλιστα. Πώς το βλέπεις γενικά το πρωτάθλημα? Εντάξει, νομίζω καλύτερο από πέρσι. Είναι πιο δυνατός ο Ολυμπιακός. Ο ΠΑΟΚ έχει δείξει ότι έχει αλλάξει. Έχει γίνει μεγάλος ΠΑΟΚ με διπλά. Κάνει νίκος εκτός έδρας. Η ΑΕΚ μπορεί να σταθεί στο επίπεδο, μάλλον να αντέξει την κορυφή, γιατί κακά τα ψέματα τώρα. Είναι εξαιρετικά δύσκολο το να παραμείνεις αυτή, πιο δύσκολο από να τη φτάσεις. Ναι, κατά τη γνώμη μου όχι, προσωπική μου άποψη. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό θα πάνε στο τέλος. Αλλά, εντάξει, δεν ξέρεις, θα δείξει. Βαγγέλη, όλο αυτό το κομμάτι της διαιτησίας και τη συζήτηση που γίνεται για τους ξένους διαιτητές, εσύ πώς το βλέπεις? Η γνώμη μου είναι ότι από τη στιγμή που με τους Έλληνες προπονητές υπάρχουν τόσα πολλά προβλήματα, νομίζω ότι καλό είναι αυτό που γίνεται με τους ξένους προπονητές. Με τους ξένους διαιτητές, συγγνώμη. Απλά βλέπουμε τώρα ότι ακόμα και με τους ξένους διαιτητές υπάρχουν προβλήματα. Οπότε δεν ξέρω ποια είναι η λύση. Να βάλουμε ρομπότ, μάλλον. Ή να μην έχουμε καθόλου διαιτητή. Να τα βρίσκετε μεταξύ σας. Με μπουλιές και κλωτσίες, μάλλον καλύτερα. Βλέπαμε το βιογραφικό σου πριν και γελούσαμε, γιατί γελούσαμε όχι για το τι έχεις πετύχει. Γελούσαμε γιατί θυμηθήκαμε όταν είχαμε πάει εμείς στον Μπακού δύο φορές. Ωραία, αντέξαμε τρεις μέρες. Δηλαδή θέλαμε να πεθάνουμε πραγματικά. Εγώ άντεξα ένα μήνα. ένα παράσιμο, μήνα. Παράσιμο. Ένα μήνα με... από τον Μπάντοβιτς, ένα προπονητής τότε. Ναι. Και μου είπε να κάνω υπομονή, γιατί μετά τις 15 μέρες συζήτησα να φύγω. Αλλά μου είπε πάλεψε το, προσπάθησε. Και προσπάθησα και άλλες 15 μέρες. Όχι, πραγματικά τώρα, γιατί βλέπαμε πόσες συμμετοχές είχες εκεί. Πρόλαβες όμως, και προσπαθούσαμε εμείς να μπούμε στη θέση σου και να πούμε πώς να άντεξε εκεί πέρα τώρα, πώς να έγινε αυτό το πράγμα. Είχα μεγάλο συμβόλαιο εκεί για την ομάδα, για τη δεδομένα της ομάδας. Και αναγκαστικά οι άνθρωποι τους έλεγα ότι δεν θέλω να παίξω, δεν είμαι καλά, δεν νιώθω καλά, θέλω να φύγω. Αλλά αυτοί με έβαζαν το ζόρι να παίζω. μετά το κατάλαβαν. Εντάξει. Άργησα λίγο, αλλά το έμαθα. Το έμαθα. Τους έκανα εγώ με την απόδοσή μου, το καταλάβει. Τι να έκανα. Τι να έκανα, σου λέω, εμείς να φάμε, πηγαίναμε και τρώγαμε φρίκες. Δηλαδή, πραγματικά, πολύ δύσκολα. Άστα, δεν πρέπει να είναι σχήματα της γυναίκας του πλανήτη. Είναι... πολλά μόνο... χρόνια πίσω οι άνθρωποι. Ναι, ναι, ναι. Και είναι, για μένα ξέρεις τι με τρέλαινε. Αυτό το πράγμα με τους δύο δρόμους που ήταν όλοι υπερσύγχρονοι με τα ξενοδοχεία και αυτά, και από πίσω
Ωραία, μόνο παράγκες, φτώχεια, δεν μπορούσα να τα αντέξω αυτή τη διαφορά. Έζησα ένα μήνα και είδα προφανώς παραπάνω πράγματα. Ναι. Άμα αρχίσω να σας τα λέω ένα-ένα, θα τελειώσουμε. Θα είχα ενδιαφέρον πλάκα-πλάκα. Ναι, ναι. Αλλά είναι ευρωπαϊκές ομάδες εκεί, Βαγγέλη μου, πηγαίνουμε συχνά. Τέλος πάντων, τι να πω. Στέλνω να ρωτήσεις κάτι γιατί μου σημαίνει. Βαγγέλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου. Ευχαριστώ εδώ. Πολύ, με καλέσατε. Καλή επιτυχία κυρίως στα επόμενα δύο παιχνίδια για εμάς. Καταλαβαίνεις ότι να μας κοράρεις. Θα σε αποθεώνουμε, θα αγκαλιάζουμε τη τηλεόραση και τέτοια. Βαγγέλη, πώς είναι ο καιρός τώρα στα 3-5 μήνα Οκτώβριο? Πρέπει να κάνει κρύο αρκετό, έτσι είναι. Πολύ δύσκολα και πολύ περίεργα. Δεν μου ήξεραν σε μια μένα, όπως και στα περισσότερα παιδιά. Τι κάνει δηλαδή? Δηλαδή κατά τη διάρκεια τη σεζόν να έρθουμε για 8 μέρες κάποια προετοιμασία είναι πολύ πρωτάκουστο. Μάλλον οι μετρήσεις που είχατε μάλλον πρέπει να ήταν λίγο αμέτρητες. Μάλλον θα είδε περίεργα πράγματα. Ναι, μάλλον. Έγινε, Βαγγέλη. Βαγγέλη, ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά για την κουβέντα. Γεια σου. Ωραίος τύπος, για χαρά είναι ο Βαγγέλης. Παιχτάρα τον Μπακούρε. Σταύρο, τώρα κατάλαβα τι εννοούσες τόσο καιρό. Ο άνθρωπος λίγο το περιέγραψε καλύτερα, μπορώ να πω. Κοίτα, εντάξει τώρα. Πού να πας να ζεις στον Μπακού? Με την απόδοσή μου τους έκανα να το καταλάβουν. Απλά κατανοητά πράγματα. Είναι μια από τις ατάκες της σεζόν, κανονικά. Απλά κατανοητά πράγματα. Μαζί με το «Κι αν βρούμε κανένα τάφο», πιστεύω ότι μένει τώρα. Πού είναι αυτό, ρε Χρήστο? Το έχουμε. Τον Κατσαρί, πού είναι? Και εδώ έχουμε τον ακούσουμε. Και βρούμε κανένα τάφο, μας πούνε. Μετά θα είναι και αυτό. Δεν έχουμε άτομα. Ας κάνουμε ένα ποτπουρί, ας κοπεί και αυτή η αντίθεση. Μετά θα είναι και αυτό. Αυτό. Ναι, τους έκανα να καταλάβουμε την απόδοσή μου. Τον καημένο τον Πέτρο Ρίγε, το σκέφτεσαι καθόλου? Πέτρο δεν καταλαβαίνει κιόλας. Αυτός είναι έξυπνος ο Βαγγέλης, είναι έξυπνος ο Πέτρο Ερίκη. Ερίκη. Δεν μπορεί το παλικάρι που έλεγε και ένας ο θειός σου. Πες το, γεια σου θείο. Το είπαμε, εντάξει, το είπαμε. Τι? Είπαμε στην αρχή. Κάθε φορά που το λέμε λέει γεια σου θείο ρε παιδί μου. Μια φορά την ημέρα, μια φορά την ημέρα. Μια φορά την ημέρα. Δεν μπορεί πολύ. Μια μέρα θα μας πάει να πιούμε εκείνο το τσίπουρο LSD, το ωραίο. Φοβερό, φοβερό. Αγίασμα. Έχεις πιει? Όχι φίλε. Δεν πειράζει. Πρέπει να είμαι και ο μόνος. Θα πιούμε μαζί. Όχι, να πιείς εσύ. Αγίασμα. Έχουμε πει ότι υπάρχει αυτό δύσκολα. Πολύ καλό φίλε. Ναι. Ανώθευτο, ναι. Καθαρό και αν φτιάχνεις κάτι με αγάπη Σταύρο γίνεται καλύτερο. Λοιπόν, δύο σχολικές τσάντες πάω και σήμερα. Με φούτερ, κασετίνες, τετράδια, μολύβια, όλα μέσα στη τσάντα. Κομπλέτο σετ. FM κενό τσάντα ονοματεπώνυμο στο 54526. Και σήμερα όπως και χθες ένα εισιτήριο για τον μπασκετικό ΠΑΟΚ διαρκείας. FM κενό ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54526 και αυτό το μήνυμα. Οι κληρώσεις στις 2 παρά 5, 2 παρά 2. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε. Δεύτερη ώρα για το ΠΑΟΚ 24 στο Λίμπερο 107 και 4. Συνεχίζει ο διαγωνισμός για δύο σχολικές τσάντες ΠΑΟΚ με φούτερ, κασετίνες, τετράδια, μολύβια. FM κενό τσάντα ονοματεπώνυμο στο 54526. Και τρέχει ο διαγωνισμός για ένα εισιτήριο της ΚΑΕ ΠΑΟΚ διαρκείας FM κενό ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54526. Στοίχημα.gr είναι μαζί μας και στη δεύτερη ώρα. Για να μπείτε εκεί από υπολογιστή, τάμπλετ ή κινητό, να βρείτε τις καλύτερες αποδόσεις και να κερδίσετε. Σταύρος Κόλκας στηρίζει κάρτες πολύ. Ρε φίλε τώρα, τι να παίξω Δευτέρα στο Ξάνθη Λάρισα. Κάρτε, κόκκινη κάρτα που 20 φράγκα μου δίνε, δώρο. Ναι. Πάει ο άλλος, του κόβει το πόδι και δεν βγάζει κόκκινη. Εγώ θέλω τα λεφτά μου πίσω. Από την ΚΕΔ. Ναι, θέλω. Εννοείται. Και στο SDN, στο blog που έγραψα, αναφέρομαι σε αυτό. Καλά κάνεις, μην τα αφήσεις. Μα μου φάγανε και τις 3,5 εκατοστάρια με το over 1,5 στη Νέα Σμύρνη, ρε. Μην αυτή τη δουλειά θα κάνουμε. Μην τα αφήσεις. Ηρέμησε, Σταύρο. Ηρέμησε. Ηρέμησε. Εξαλείδης. Ο Σταύρος Κόλκας. Μα φίλε, να σου πω κάτι. Εγώ κάθομαι που στοιχηματίζω με βάση ποδοσφαιρικά κριτήρια. Ωραία, Ξάνθη Λάρισα, δύο aggressive ομάδες που για να πάρουν αποτέλεσμα θα παίξουν ξύλο. Αυτή είναι η δομή τους. Ωραία. Και μου δίνεις 20 φράγκα από μία κόκκινη. Στο 10 γίνεται μαρκάρισμα για 4 κόκκινες. Δεν τη δίνει. Εγώ το έχω προβλέψει όμως. Ναι. Μετά τρώει δύο κόκκινες η Λάρισα. Που τιμά το στοίχημά μου. Λες ωραία, μένει μία. Ναι, το μένει μία, όχι, πρέπει να έχει βγει μία. Ναι, θα μπορούσε να δει και στην πορεία. Δεν έβγαζε κόκκινες αυτούς, δε, αφού έχει δίκιο. Ο Αλέξανδρος έχει δίκιο. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν η Ξάνθη να είστε σε διαιτητή. Κατάλαβε η γειτονιά ότι έπαιξε δύο κόκκινες και δεν έδωσε τη μία. Το κατάλαβε η γειτονιά. Ήσουν ψύχρεμος. Όχι, γιατί ήμουν στούντιο. Α, ναι, στούντιο. Αν είναι σωστά, ήσουν εδώ.
Ναι, το κατάλαβε το κρατήριο, το κατάλαβε. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον Ραφαήλ να μας πει λίγο δύο πράγματα. Χορηγούς είπαμε. Είπαμε, σταμάτα. Είπαμε, ρε Σταύρο. Ναι. Να μας πει λίγο για την νίκη του ΠΑΟΚ, την τεράστια αυτή νίκη. Με την πολυσύλλαβη αντίπαλο. Κασινμπάρτσικα. Πες το πιο έτσι είναι, Ραφαήλ. Καλησπέρα. Όχι, γρήγορα θα το πει ο Ραφαήλ. Δύσκολο όνομα και δύσκολη ομάδα τελικά αποδείχθηκαν οι Ούγγροι. Ναι, είναι που τη μιλούσαμε χθες. Ναι. Το πρωί. Την πιάσαμε στο στόμα μας, ναι, και χθες καθίσαμε 7.30 ώρες στην πολυσύλλαβη και σηκωθήκαμε 11 μετά. Τα καταφέραμε. Εντάξει. Ναι, τα καταφέραμε. Γι' αυτό ευτυχώς τα κατάφερε και ο ΠΑΟΚ, έστω και δύσκολα πήρε την νίκη. Εντάξει, λογικά μισή πρόκριση. Είναι και η Ρεβάν στην άλλη Τετάρτη στο ΠΑΟΚ Sports Arena στις 7. Πήγε το μάτι στο tie break, ενώ έκανε ένα πάρα πολύ καλό πρώτο σετ. Στη συνέχεια οι Ούγγροι έδειξαν αρκετά καλά στοιχεία. Πήγαν αρκετά μακριά τα σετ, 27, 25, 30, 28, τα πήραν, έκαναν την ανατροπή, αλλά μετά νομίζω βοήθησε λίγο και η εμπειρία του ΠΑΟΚ και καθάρισε τα άλλα δύο σετ και έτσι πήρε την νίκη στο tie break. Πώς ήμασταν? Δεν ήταν καλός ο ΠΑΟΚ, για να τα λέμε όλα δεν ήταν καλός. Πολύ καλό ξεκίνημα έκανε στην αρχή ο Μάρκες με το Τακουρίδη. Ο Τακουρίδης νομίζω έκανε εντυπωσιακό παιχνίδι, σχεδόν αλάθαστος, περίπου στο 75% η επίθεση και ο Γκόρτσενιουκ πολύ καλό παιχνίδι. Του Τζούριτς τα νούμερα μπορεί λίγο να τρομάζουν από την άποψη ότι έχει αρκετές άστοχες επιθέσεις, αλλά από το δεύτερο σετ και μετά ανέβηκε πάρα πολύ. Υποδοχή πάλι ένα μείον για τον ΠΑΟΚ και πάρα πολλά λάθη στις κόντρα μπάλες. Ενώ είχε την ευκαιρία δηλαδή ο ΠΑΟΚ να τις τελειώσει εκεί, νομίζω είχε γύρω στο 30-35%. Μάλιστα. Ο Φιλίππος πώς πάει? Ο Φιλίππος χθες πήγε αρκετά καλά στο πρώτο σετ με τον Μάρκες και τον Τακουρίδη που ήταν νομίζω 15 πόντοι από τους 25 του πρώτου σετ ήρθαν από τους κεντρικούς και είναι συνεργασία δηλαδή Φιλίππος, Μάρκες, Τακουρίδη. Μετά το κατάλαβαν λίγο βέβαια οι Ούγγροι, τον κλείσανε το μπλοκ εκεί πέρα, άρα ήξερε ο Φιλίππος ότι πρέπει να αρχίσει να δίνει προς τον Τζούριτς και τον Κόρτσανιουκ, αλλά νομίζω ότι ο Φιλίππος έχει αρχίσει να δείχνει ότι συνεργάζεται πάρα πολύ καλά και με τον Όκολιτς που χθες έκανε θετικό ντεμπούτο. Αυτός τι είναι? Είναι Σέρβος, κεντρικός. Το προορίζεται για βασικός ή είναι κίνηση βάθους? Είναι και για βασικός γιατί πέρσι έπαιζε στην Μπερλίν, στην πρωταθλήτρια Γερμανίας. Βέβαια φέτος άργησε να έρθει γιατί ήταν με την Εθνική Σερβία στο Παγκόσμιο, οπότε θα ενσωματωθεί σιγά σιγά. Βέβαια όταν έχεις τώρα και το Μάρκες και το Τακουρίδη που είναι αλάνθαστοι, τώρα έχεις και τον Όκολιτς, άρα δηλαδή θα ματώνουν κυριολεκτικά για να ποιος θα πάρει θέση. Τέταρτο κεντρικό έχουμε ή με τρεις είμαστε? Είναι ο Γάτσης, που επίσης είναι πάρα πολύ καλός. Είναι έμπειρος Έλληνας κεντρικός. Ο Γάτσης έπαιζε στον Ηρακλή πέρσι, έχει εμπειρία και από τον Φίνικα Σύρου, είναι πάρα πολύ καλός εκείνος. Ωραία. Ραπα, υπάρχει θέμα με το Χιμένες, που δεν έχει υπάρχει, πλέον υπάρχει νομίζω, ναι, γιατί έχουμε φτάσει 9 Οκτωβρίου, ευτυχώς για το γούριτο, όπως γίνεται τις τελευταίες τρεις χρονιές, αναβλήθηκε η πρεμιέρα της Volley League. Κερδίζει λίγο χρόνο ο ΠΑΟΚ, αλλά την άλλη εβδομάδα είναι ο επαναληπτικός με την Κασιμπάρτσικα. Ακολουθεί το μάτς με την Κομωτινή και μετά είναι συνεχόμενα μάτς και σε Ελλάδα και σε Ευρώπη. Άρα νομίζω ότι πρέπει να ενσωματωθεί όσο δυνατόν, να φύγει βασικά και να ενσωματωθεί όσο δυνατόν πιο γρήγορα ο Χιμένεθ. Από τη διαρροή τη χθεσινή, από το ρεπορτάζ, καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια φοβία να έχει γίνει σαν λουκουμάς ο Χιμένεθ, αληθεύει? Είναι και αυτό, γιατί δεν συμμετείχε στο παγκόσμιο πρωτάθλημα με την εθνική ομάδα της Κούβας και υπάρχουν πλέον οι φόβοι ότι είναι κάτι σαν αντίπεινα προς τον Χιμένεθ η απόφαση του το να μην ακολουθεί στην αποστολή αλλά να θέλει να έρθει για να ετοιμαστεί για το ΠΑΟΚ. Επομένως νομίζω ότι πλέον μπορεί και να μην είναι μόνο θέμα βίζας αλλά να είναι και άδεια από την Κουμανική Ομοσπονδία. Δηλαδή αθλητικά είναι καλά ή σαν κουρκουμπίνι θα έρθει? Εντάξει, δεν νομίζω να έρθει τόσο πια. Ελπίζω να έρθει σε καλή κατάσταση. Δεν νομίζω. Ναι, έχει στείλει μια φωτογραφία στους ανθρώπους, μια πρόσφατη. Δεν έχει. Δυστυχώς, το Σεπέδα που τον έχω δει, μπορώ να πω ότι όντως έχει αρκετά κιλάκια που τον έχουμε δει στη φωτογραφία. Όχι, μένει αυτό, όχι, αγνοείται να πω την αλήθεια. Από φωτογραφία. Ωραία, μπορούμε να έχουμε μια αποκλειστική φωτογραφία του Χιμένεθ, του Κυριακού, του Six-Pack, Instagram, Ambassador. Στείλε μου μια φωτογραφία, σε παρακαλώ. Ναι. Σωστό, κάνε μια άδεια. Στείλε ένα ερώτημα, τι φοράς. Μάλιστα. Πω. Η ομάδα κάνει τη δουλειά, αυτό έχει σημασία στην παρούσα φάση. Ναι, αυτό έχει σημασία. Τελικά δεν θα γίνει και το μάτι την Παρασκευή με τον Παναθηναϊκό. Ξεκινάει την άλλη εβδομάδα το πρωτάθλημα με την Κομωτινή, ο ΠΑΟΚ εκτός έδρας. Αυτό το μάτι με τον Παναθηναϊκό θα γίνει 21 Νοεμβρίου νομίζω. Αναβλήθηκε η πρεμιέρα γιατί ο Ηρακλής Χαλκίδας δεν κατέθεσε συμβόλαια, δεν έπαιξε και στο Link Up προχθές. Άρα από το να γίνει το πρωτάθλημα με 10 ομάδες και να έχουν 2 ομάδες ρεπό κάθε αγωνιστική, είπα να δώσουν λίγο χρόνο στην ομάδα της Χαλκίδας, μπάσκετ, μαζέψει τα χαρτιά και τα λεφτά
για να μπορέσει να συμμετάσχει στο πρωτάθλημα. Μάλιστα. Τι να πω, ρε φίλε, τι να πω. Τίποτα, τη φωτογραφία του Χιμένεθ περιμένουμε. Ναι, να δούμε αυτό πώς πρέπει, θα είναι. Εκεί πρέπει να εστιάσουμε τώρα. Εκεί πρέπει να εστιάσουμε, ναι, ξεκάθαρα, μέχρι την άλλη εβδομάδα. Ναι, γιατί έχω εγώ μια υποψία τώρα ότι τα έφαγε τα κότσια του εκεί. Τη Σταύρο Λουκουμά τον είπε, Κουρκουμπίνη τον είπε. Δεν είπα, ρε, ότι είναι. Ότι... σαν. Θα τα πάρει σε μπόι. Δεν ψηλώνω. Α, στην Κούβα μπορεί να ψηλώνουν και μετά δεν κουσουφθεί. Κάτσε να δούμε στα social τι έχει ανεβάσει, μήπως έχει ανεβάσει καμιά φωτογραφία να έχουμε εικόνα. Περίμενε. Ναι, για δώσε αγάπη τη λύση με το Instagram που το ακολουθείς παντού. Φυσικά. Instagram. Εσύ τι είσαι, δεν είσαι Instagram ambassador ή δημόσιο πρόσωπο. Εγώ θέλω να γίνω brand ambassador, να μου δίνουν πράγματα να διαφημίζω. Εμένα με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε αν θέλω να διαφημίσω. Ναι, ορίστε, και τι λένε μετά από τα πάνω νούμερα, λέει 200 την ανάρτηση. Τι λες, δε βλάκα. 200 θέλω από το σπίτι μέχρι το περίπτερο να πάω. Έτσι. Για ένα χιλιαρικάκι για να διαφημίσω το προϊόν σου. Και μου στέλνει άλλη, κάτσε το έχω και το μήνυμα. Περίμενε, πω από καταγγελία στον αέρα τώρα. Ναι, καταγγελία. Μόνο εδώ, πρώτη εδώ. Περίμενε, περίμενε, γελάσουμε λίγο. Γιατί ήταν. Μου στέλνει μία, περίμενε, που είσαι. Έλα. Ναι. Καλησπέρα. Αναρωτιόμουν αν θα σε ενδιαφέρει να δεις πώς μπορείς να λειτουργήσεις παράλληλα εισοδήματα κάνοντας αυτό που ήδη κάνεις με το ίντερνετ. Προωθώ τη δουλειά μου τον υγιεινό και δραστήριο τρόπο ζωή ψάχνοντα άτομα ενεργά στο social media. Αν σε ενδιαφέρει να εκμεταλλευτεί, μπλα. Σε ευχαριστώ, απαντάω. Αλλά δεν είμαι του υγιεινού τρόπου ζωής. Αν βρεις κάτι να προωθήσεις με χολεστερίνη, τριγλυκερίδια και όλα τα συναφή, θα με ενδιαφέρε. Κάνα γυράδικο μέσα. Έχουμε προϊόντα που βοηθάνε, μου λέει, να φέρουν πιο φυσιολογικά όλα αυτά. Ναι, όλα καλά, κάνε τη δουλειά σου και μόλις η επιστήμη αντιμετωπίσει σωστά την ύπαρξη του πιτόγυρου, εδώ θα είμαστε. Εντάξει, αυτό είναι ο διάλογος που έγινε. Τι τμήμα marketing έχουν αυτοί που επέλεξαν να κάνουν αυτό το πράγμα σε σένα. Δεν ξέρω πραγματικά. Ο Χιμένεθ το έχει κλειδωμένο, δηλαδή και δεν τον ακολουθεί. Κλειδωμένο. Αλλά έστειλα έτοιμα. Να τα. Αν είναι δυνατόν. Ραφαήλ, έχουμε καμιά μεσοβδόμαδη δραστηριότητα για κάποια ομάδα του ερασιτέχνη. Όχι, μεσοβδόμαδα, ηρεμία, Σάββατο όμως είναι full, handball γυναικών ξεκινάει 3,5 ώρα μέσα στη Βέρεια, 5 η ώρα το handball ανδρών στη Νεάπολη με την Πηλαία και πρεμιέρα για το Πόλο, 2 η ώρα με την Βουλιαγμένη, θα είναι και τηλεοπτικά από την ΕΡΤ και Κυριακή ποδόσφαιρο γυναίκες, δεύτερη αγωνιστική με την Πανσεραϊκή. Με την ποια? Πανσεραϊκή. Πανσεραϊκή, είναι η γυναική ομάδα του Πανσεραϊκού και λέγεται Πανσεραϊκή. Τι κάνετε κύριε Στέλιο, δεν τα έχετε συμπεριφέρει όλα. Πολύ καλή ομάδα. Πασεραϊκή. Πασεραϊκή. Αυτό που ή θα παίζει έτσι. Και τι φωνάζουν στην Κυριακή όταν παίζουμε την Πασεραϊκή. Πάτρεψου, σερέα, χαρή όλη παρέα. Μπορεί, ναι. Το μπορούσα να είναι. Θα έρθω να το φωνάξω. Πότε παίζουμε? Κυριακή. Τι ώρα? Τρεις νομίζω πρέπει να είναι. Δεν είναι καλή. Εγώ νομίζω τρεις πρέπει να είναι. Πάμε. Τριανδρία. Νομίζω, όχι φέτος είναι στην Αμεσίβρια είναι. Ποια είναι Αμεσίβρια, χαζέψανε. Πιο κοντά είναι η Πανσεραϊκή από τις δικές μας. Πάνε καλά. Μια φορά επιστρέφει να πας και σου λέει. Εδώ γυναικείο, Παύλα γυναικείο, τέλος πάντων. Ποδόσφαιρο και ντροπή σου. Ράφα, εσύ φταίς. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Χορτάρι. Δεν ήθελα πλαστικό χορτάρι της Τριανδρίας. Πλαστικό έχουν στην Τριανδρία. Δεν γνωρίζω. Κάποτε στην Πασαρακή έπαιζε και η αδερφή του Γιώργου Γεωργιάδη. Του δικού μας. Το δεν ξέρω αν παίζει ακόμα. Μητρούς Σιερών. Ναι. Έχει αδερφή. Έχει, ναι. Ελπίζω να μην του είναι μεγάλη οικογένεια. Γιατί, Σταύρο. Ελπίζω να μην του. Δεν βλέπετε. Σιγά. Δεν βλέπετε. Ναι. Δεν βλέπετε παρότι. Τέλος πάντων. Ναι. Αυτά. Αυτά. Ευχαριστώ. Ράφα, ήταν πολύ καλή η παρέμβασή σου στην εκπομπή. Με την πολυσύλλαβη αντίπαλο που πάω και αντιμετώπισε με επιτυχία εν τέλει. Πες άλλη μία. Κασινμπάρτσικα. Και είπαμε, αν τη λέμε κιόλας σωστά, γιατί μπορεί να είναι Κασινμπάρτσικα κάπως έτσι. Μην το χοντρίνουμε. Ας μην το χοντρίνουμε, Ράφα. Έλα. Καλό μεσημέρι. Μιας που λέγαμε, Σταύρο, για Instagram, εντάξει, βλέποντας λίγο ποιοι θα συμμετέχουν στο Nomads, εντάξει, έχουμε και μια δικιά μας κοπέλα, η Σίση Ζουρνατζή. Για να τη δω. Ξέρω αυτή να είναι. Αχ, πώς το ξέρεις. Αυτό σου λέω από το πρωί, ρε Σταύρο, είναι δυνατόν να την ξέρεις. Για βάλε λίγο άλλες φωτογραφίες. Η οποία δηλώνει Instagrammer. Instagrammer. Ναι. Η Σίση Ζουρνατζή μένει στη Θεσσαλονίκη και ασχολείται επαγγελματικά με το Instagram. Φυσικά. Mm. Ο προσωπικός λογαριασμός μετράει πολλές χιλιάδες followers. Δηλαδή, το Instagram μπήκε τυχαία στη ζωή της. Τυχαία. Εμφανίστηκε που στάδει χάι. Instagram. Και τέριαξε. Oh. Κόμμα, όπως λέει.
Αυτή, κόμμα. Το χρεώνουμε σε αυτή, ναι. Στην προσωπικότητά της. Είναι άμεσο και διαδραστικό και της δίνει τη δυνατότητα να μοιράζεται σκέψεις και προτάσεις που αφορούν στο στυλ. Να τη βρούμε, πώς την είπαμε. Σίση Ζουρνατζή. Έπαιζε για 9 χρόνια βόλεϊ, μπλα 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 μπλα. Δεν της αρέσουν τα γυμναστήρια, προτιμάει τη γυμναστική στη φύση. Πατάω ζουρνά και μου βγαίνει ο Ζουρνατζίδης. Δεν θέλει, άρχισε τώρα σε μια γωνία να δούμε τη Σίση Ζουρνατζή. Έχει σπουδάσει λογιστική, Σταύρο, και χρηματοοικονομική. Τέλεια, ξέρω, όντως την προσωπικότητά της, όπως τη βλέπω, ναι. Δεν ασχολήθηκε με το αντικείμενο, τη λογιστική. Καλά, το 2010 στέφθηκε Star Peloponnesos. Πόσο αφήνω από εδώ. Εντάξει. Με κεντρική και αντίθεση, της αρέσει να δοκιμάζει καινούργια πράγματα στη ζωή και την εμφάνισή της. Πολύ δυνατή είναι. Νιώθει ότι επικοινωνεί περισσότερο με τους άντρες και λιγότερο με τις γυναίκες. Αυτό το ελιά πάνθυρας που έχει για τατουάζ είναι λίγο αποτυχημένο. Την αρκούδα. Γάτα. Έχει μια... λίγο να τα αλλάξουμε αυτό. Instagrammer λοιπόν. Γι' αυτό που λέγαμε πριν, με ενημερώνει φίλος ότι. Ταιριάζει ξεκάθαρα στην προσωπικότητά της. Περίμενε. Ο Χιμένεθ έχει να ανεβάσει φωτογραφία από αρχή Σεπτέμβρη, Σταύρο. Οπότε. Μήπως κάνει φυλακή και αυτός. Αγνοείται τελευταίο μήνα και στα social media. Με ενημερώνει εδώ. Άβαφη παίζει ένα θεματάκι μικρό, αλλά. Θα τη δεις τώρα. Δεν μας ενδιαφέρει το κεφάλι. Να το ενημερώσουμε γι' αυτό. Ωραία. Ναι. Όπα, Σταύρο. Δες στην κάτω-κάτω οθόνη. Τι είναι αυτό. Ροζ υπηρεσία σε Αθήνα και Μύκονο. Η καλύτερη ζωή για Ουκρανίες και Ρωσίδες ήταν δουλειά σε πορνεία. Τη παρέσυρα, ναι. Δεν έχετε πάει στην Ουκρανία που έχετε κάνει το ρεπορτάζ, μάλλον. Δεν έχετε περάσει ούτε απ' έξω. Που έχει τιμή μέχρι και η κόρη του Δημάρχου. Άπειρη εκεί στον Αντένα. Άννα Παύλα Ιερόδουλη. Πώς λέμε, μαμά Ρέιβερ. Ναι, τέλος πάντων. Θελικό δηλαδή, ρεπορτάζ και νοεί, μαμά Ρέιβερ. Μαμά Ρέιβερ, φίλε, ήταν η δομή του κυκλώματος. Δηλαδή, πραγματικά τώρα, εντάξει, πήγαινε μια βόλτα στην Ουκρανία, ρε φίλε, που κάνεις το ρεπορτάζ και έλα πίσω να κάνεις ρεπορτάζ. Ή στη Λευκορωσία. Η δομή του κυκλώματος, ψεύτικες ιατρικές πιστοποιήσεις. Ωραία. Δεν μπορούμε τώρα. Έχω συγκλονιστεί με αυτό που διάβασα για Ουκρανές που κάνουν πορνεία στην Αθήνα. Δηλαδή δεν πρέπει να ξανασυμβεί ποτέ αυτό. Εντάξει. Strip club σε Μεσσηνή, αυτό είναι όντως. Είναι, πώς λέγεται η μετάθεση όταν είναι κόλλησα τώρα. Δυσμενής. Δυσμενής μετάθεση για την Ουκρανίδα Σταλ. Ζήτησε ξένους διαιτητές στα ντέρμπι και ο Παναθηναϊκός. Θετική η ΚΕΔ. Καλό είναι αυτό, ένας-ένας. Ο Ατρόμητος δεν πρέπει να ζητήσει. Νομίζω υπάρχει μια πρόβλεψη για τα μάτς. Για το ντέρμπι κορυφής με τον ΠΑΟΚ. Κάτσε πάρουμε κανέναν στον Ατρόμητο να μας πει. Έβαλε χρήμα το δικό σου Σταύρο. Ποιος δε, και τώρα. Ο Παϊρός. Όλα για χρήματα. Πες λίγο και γι' αυτό το όνομα. Ο Παϊρός Πιενγκ Μπονσάνγκ. Το κλείνουμε στο Παϊρός νομίζω. Αυτός φαντάζεται να ήταν πρόεδρος αυτή που παίξαμε στο βόλεϊ. Η οχτασύλλαβη του Μπιενγκ Μπονσάνγκ στο διάλογο. Καζιριμπάλτσικα. Κλείνουμε στο Παϊρός ρε. Παϊρός. Λοιπόν, έχετε ακόμα μισή ώρα για να διεκδικήσετε δύο τσάντες σχολικές ΠΑΟΚ και ένα εισιτήριο διαρκείας για τον μπασκετικό ΠΑΟΚ. Για τις τσάντες FM και NO τσάντα ονοματεπώνυμο στο 54526 και για το εισιτήριο διαρκείας FM και NO ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54526 θα κάνουμε την κλήρωση στις 2 παρα 5. Θα βγάλουμε τελευταίο μισάρο μοσχοβητή. Βλέπω εδώ πέρα στο μπάσκετ έχει θέματα. Ναι, υπάρχουμε και μάτς σήμερα 9:30. Στις 9:30. Βενέτσια ΠΑΟΚ. Πρωινή προπόνηση σήμερα στο γήπεδο, από ό,τι βλέπω, και μια χθες το βράδυ πραγματοποιήθηκε. Εν τω μεταξύ, χθες η ημέρα ήταν ταξίδι, ξεκίνησαν το πρωί, έφτασαν το απόγευμα, γύρω στις 5-6. Ούτε καν μία ώρα. Δηλαδή, παραπονιέστε εσείς που την προηγούμενη εβδομάδα φτάσατε. Τι ώρα φτάσατε? Μία, είχατε φτάσει. Και η προπόνηση ήταν 8-7 το απόγευμα, και αυτοί φτάσανε 5-6 και η προπόνηση ήταν 8.30. Δεν καταλαβαίνουν τα παιδιά μας, ξέρεις. Και σήμερα το πρωί ξανά. Την ημέρα του αγώνα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Την εβδομάδα δεν προλαβαίνουμε γιατί είναι δύσκολα. Φτάσαμε είναι μεγάλο διπλό. Είναι μεγάλο διπλό το σημερινό. Ναι. Στη Βενέτσια. Θα έχουμε μετά το διάλειμμα και τον Νίκο Μοσχοβίτη να μας πει τα τελευταία νέα. Έτσι είναι, φίλε. Στο μπάσκετ είναι άλλη ρυθμή. Του μπασκετικού ΠΑΟΚ. Άλλη ρυθμή. Λοιπόν. Για τα διαρκεία σας είπα. FM και NO τσάντα ονοματεπώνυμο ή FM και NO ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο ή αν θέλετε και τα δύο και ΠΑΟΚ και τσάντα τα στέλνετε στο 5. 45-26, έχετε ακόμα 25 λεπτά σίγουρα. Μαζί μας είναι στοίχημα.gr.
Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε και με Νίκο Μασχοβίτη. Επιστρέψαμε για το τελευταίο τέταρτο περίπου για να κάνουμε και τις κληρώσεις στο τελείωμα. Θα μιλήσουμε με Νίκο Μασχοβίτη να μας πει λίγο τι γίνεται στο μπάσκετ. Έχουμε και το παιχνίδι απόψε στις 9.30. Βενέτσια ΠΑΟΚ, πρεμιέρα στο Champions League. Ιδιαίτερο παιχνίδι για τον ΠΑΟΚ. Θα μας πει ο Νίκος τι γίνεται. Η πρωινή προπόνηση βλέπω έγινε εδώ. Χαλάρωμα ουσιαστικά λίγο με σουτ τέτοια πριν από το παιχνίδι. Όλοι είναι εκεί από χθες το πρωί. Δύσκολο ταξίδι από ό,τι κατάλαβα. Γιατί πραγματικά αυτό που λέγαμε και πριν, έφυγαν πρωί και έφτασαν απόγευμα. Ξεκίνησαν από Αθήνα. Δεν θυμάμαι που Αθήνα πήγαν κατευθείαν στην Κατευθείαν πήγαν. Στην Βενετία. Ωραία, Δεν έχω πάει. Ούτε εγώ. Στην Βενετία. Δεν έχω δει φωτογραφίες. Εντάξει, καλά πρέπει να είναι. Ναι, εντάξει. Έχετε ακόμα ένα τέταρτο για τις δύο σχολικές τσάντες ΠΑΟΚ και για το εισιτήριο διαρκείας για το μπασκετικό ΠΑΟΚ. FM κενό τσάντα ή ΠΑΟΚ ή τσάντα και ΠΑΟΚ κενό ονοματεπώνυμο στο 545-26. Έχετε ακόμα 15 περίπου λεπτά. Άντε, ανέβει και το μπάσκετ. Πρέπει λίγο να. Εντάξει, υπάρχει συμμετοχή. Ναι. Εντάξει. Άντε. Όλες αυτές τις μέρες. Λοιπόν, πρέπει. Νομίζω έχουμε τον Νίκο στη γραμμή να μας πει τα τελευταία νέα για τον μπασκετικό ΠΑΟΚ. Νίκο, καλησπέρα. Χαίρετε, καλησπέρα. Τι κάνουμε. Πριν πούμε οτιδήποτε για το παιχνίδι, πες μου λίγο πραγματικά, δεν συμφωνείς ότι στον ΠΑΟΚ και στον ποδοσφαιρικό ΠΑΟΚ μάλλον είναι έτσι λίγο πιο χαϊδεμένοι που παραπονιόντουσαν την προηγούμενη εβδομάδα ότι φτάσανε μία η ώρα και η προπόνηση ήταν 7 και τώρα η ομάδα χθες έφτασε 5-6 τι ώρα έφτασε και η προπόνηση ήταν 8.30. Εντάξει, παιδιά, στον ποδοσφαιρικό ΠΑΟΚ νομίζω υπάρχει τσάρτερ. Δεν είναι, δεν κάνω λάθος. Άλλο αυτό, άλλο αυτό σου λέω για τη διαφορά, ρε παιδί μου, ότι κουράστηκαν, ήταν ταξίδι που μας έλεγαν εδώ οι 5-6 απεσταλμένοι μας πόσους είχαμε από το site και το Λίμπερο, που μας έλεγαν ότι θα φτάσουμε αργά και είναι η προπόνηση μετά και δεν υπάρχει χρόνος για ξεκούραση και χθες οι άλλοι φτάσανε και σε μία ώρα είχαν προπόνηση. Και κάνουν και σήμερα, πριν το παιχνίδι. Ναι, αυτό, και σήμερα το πρωί. Εντάξει, να σου πω λίγο κάτι όμως, τι συγκρίνουμε κιόλας, Εντάξει, δηλαδή... είναι λίγο τώρα, μιλάμε για την ουσία. Η δουλειά κάνει τους άντρες, αγάπη. Προπόνηση, απόγευμα και το πρωί. Νομίζω ότι η κάθε ομάδα συνηθίζει. Εντάξει. Και το ποδόσφαιρο μπορεί να συνηθίζει λίγο πιο χαϊδεμένο όπως λες και εσύ και το μπάσκετ σε λίγο πιο έτσι, extreme καταστάσεις. Αλλά συνηθίζουν όλοι, οπότε... Άρα στερείω στο επόμενο που θέλει να το σκεφτείς αυτό. Ναι, ναι, σωστά. Να επίσης, δεν είναι τυχαίο ότι βλέπεις πολλές ομάδες πλέον στο μπάσκετ προσπαθούν να κάνουν φιλικά εκτός έδρας, να πάνε ταξίδια, ούτως ώστε να, ειδικά αυτές που είναι στην Ευρώπη, για να μπορέσουν να εγκλιματιστούν στην κατάσταση. Ναι. Γιατί όντως, όταν ξεκινάει η σεζόν, ξεκινάει αμήλικτα. Δηλαδή, ανά τρεις μέρες παιχνίδι και πάει έτσι για ένα μεγάλο διάστημα. Ναι. Είναι δύσκολο αυτά τα ταξίδια. Τώρα μιλάμε ότι χθες ταξίδευαν όλη μέρα. Ναι, είχαν μια μεγάλη αναμονή στην Αθήνα. Εντάξει, βέβαια φέτος η αλήθεια είναι ότι ο ΠΑΟΚ, αν εξαιρέσουμε την Τενερίφη, που είναι δύσκολο, την έχει πάει άλλες δύο φορές που, εντάξει, όντως είναι ένα ταξίδι που είναι λίγο πίκρα. Ναι. Τα άλλα δεν, ας πούμε, δεν έχει να πάει να παίξει Ρωσία, ας πούμε, σε εκείνη τη θρυλική Κλαϊπέντα, ένα λιμάνι πάνω στη Λιθουανία που ήθελε καμιά τρία αεροπλάνα. Ή δεν έχει να πάει, ας πούμε, να παίξει στη Ρωσία, λέω ένα παράδειγμα, μπορεί να είναι επίσης πολύ μακριά. Τα ταξίδια του φέτος είναι σχετικά normal. Ναι. Έτσι, σχετικά normal. Okay. Έχει ταλαιπωρηθεί πολύ περισσότερο τα προηγούμενα χρόνια. Φέτος, έτσι όπως κάθισε η κλήρωση, έχει πιο normal έτσι, ταξίδια. Μέσα στο πρόγραμμα είναι αυτό. Κάνει μας ένα briefing για τις παρουσίες και τις απουσίες κυρίως. Βεβαίως να κάνω ένα briefing, φίλε μου Στέργιο. Εντάξει, αυτή τη στιγμή που μιλάμε ακόμα δεν βλέπω να έχει ολοκληρωθεί το πρόγραμμα του ΠΑΟΚ στο γήπεδο, γιατί και σήμερα το πρωί στις 12.30 ήταν να γίνει μια προπόνηση. Έχει λίγο ενδιαφέρον το κομμάτι αυτό, γιατί πρέπει να δούμε αν συμμετείχε και ο Μαργαρίτης, γιατί δεν συμμετείχε ούτε χθες. Ο Μαργαρίτης, ο οποίος είχε κάποιες ενοχλήσεις στο γόνατο του που έχει ταλαιπωρηθεί κατά καιρούς αρκετά και τα προηγούμενα χρόνια, μετά το μάτς με το Ρέθυμνο, δεν προπονήθηκε την επομένη, την Κυριακή, δεν προπονήθηκε χθες το βράδυ. Προτιμήθηκε και χθες να ξεκουραστεί, τέλος πάντων να το αφήσει το πόδι του λίγο να ξεκουραστεί και μετά να είναι το δυνατόν καλύτερο διαθέσιμος για το μάτς το βράδυ. Επειδή έχει πρόγραμμα και σήμερα το πρωί, περιμένουμε λίγο ενημέρωση από εκεί για να δούμε αν συμμετείχε ο Μαργαρίτης, που είναι το ερωτηματικό. Έτσι, γιατί όσον αφορά τις άλλες απουσίες, ο Γκος δεν έχει ακολουθήσει την αποστολή, ο Πόου είναι με την ομάδα
Είναι λίγο ερωτηματικό και αυτού η κατάσταση, γιατί ναι, μεν και το Σάββατο με το Ρέθυμνο ήταν διαθέσιμος, αλλά δεν έπαιξε, καθώς είχε κάνει μόλις μία προπόνηση, δεν ήταν και πολύ καλά για να αγωνιστεί με το χέρι του. Νομίζω ότι έχοντας αγωνιστεί λίγο περισσότερο αυτές τις μέρες, μετά το μάτς με το Ρέθυμνο δηλαδή, σήμερα θα είναι στην διάθεση του Παπαθεοδωρού. Αυτοί είναι οι δύο που έτσι έχουν κάποια ζητήματα. Τώρα όσον αφορά το παιχνίδι, πρώτη αγωνιστική των ομίλων του Basketball Champions League, δύσκολο παιχνίδι, τα λέγαμε και χθες για τη Βενέτσια ότι είναι μια καλή ομάδα, μια ομάδα που κάθε χρόνο στην Ιταλία έχει πρωταγωνιστικό ρόλο, μια ομάδα που πέρσι πήρε ευρωπαϊκό τίτλο, παρότι αποκλείστηκε νωρίς με βάση τους στόχους της από τον Basketball Champions League, πέφοντας το FIBA Euro Cup, το κατέκτησε, και είναι μια ομάδα η οποία, να ξέρει, ένα πολύ ποιοτικό ρόστερ για την διοργάνωση. Πιο γνωστός στην Ελλάδα είναι ο Mike Bramos, τον ξέρουμε από τον Παναθηναϊκό. Αλλά γενικότερα και οι Αμερικανίδες που έχει, ο Day, ο Washington, ο Stone, ο Marquise Haynes που ήταν και πέρσι, όπως και ο Day. Έχει προσθέσει το Widmar τις τελευταίες ημέρες, πρώτα αυτή της Ευρώπης με τη Σλοβενία, ένας πολύ δυναμικός σέντερ, λίγο παλαιάσκοπης, αλλά πολύ καλό επίπεδο. Έχει ένα προπονητή που είναι για τρίτη σεζόν στην ομάδα τους, οπότε είναι μια πολύ πολύ απαιτητική έξοδος η σημερινή. Παίζει και σε ένα γήπεδο που μπορεί να μην σου γεμίζει το μάτι, χωράει περίπου 3.500 κόσμο, αλλά συνήθως αυτό το γήπεδο είναι κατάμεσο. Συνήθως είναι γεμάτο από κόσμο των Ιταλών και είναι μια κανονική ωραία έδρα για παιχνίδι. Και στα δικά μου τα μάτια, το σημερινό μάτς, μέχρι το αποτέλεσμα, δεν ξέρω τώρα από ό,τι αγωνιστική των ομίλων πόσο μπορεί να παίξει ρόλο. Έτσι. Δεν αποκλείεται, αν καταφέρεις να κερδίσεις, να έχεις ένα πλεονέκτημα. Γιατί δύσκολα οι περισσότερες ομάδες του ομίλου θα κερδίσουν μέσα στη Βενετία, τη Βενέτσια. Για μένα το πιο σημαντικό για τον ΠΑΟΚ είναι να δει πού βρίσκεται μέσα με τέτοια ομάδα στην αρχή της σεζόν. Να βγάλει τα καλά στοιχεία του παιχνιδιού του και έπειτα να δούμε αν μπορεί να διεκδικήσει την νίκη. Δεν είναι εύκολο. Είναι αρκετά δύσκολο, αλλά έχει ξεκινήσει με δύο νίκες στο πρωτάθλημα και το κύπελο. Okay, όχι με αντιπάλους τέτοιου επίπεδου, αλλά είναι δύο νίκες στο ξεκίνημα. Έχει ποιότητα, έχει βάθος στο ρόστερ. Σήμερα είναι κάποιες καλές πρώτες εξετάσεις σε επίσημο επίπεδο για να δει που βρίσκεται. 1,26 η Βενέτσια Στίχημαν, 3,70 ο ΠΑΟΚ μαζί με παράταση. Ναι. Πώς το βλέπεις το σετάκι? Γιατί handicap κάπου σε 7-8 πρέπει να είναι αυτό, Αυτό είναι χωρίς handicap. 1,26 και ναι. 3,70. Εντάξει, φυσιολογικό να είναι μεγάλο φαβορί η Βενέτσια. Νίκη ΠΑΟΚ με 1-5 πόντους 6,5, πάλι σε στοίχημαν. Πολύ αισιόδοξη σε βλέπω, ναι. Στέλιο μου, δεν ξέρω. Όχι, υπάρχει μια αισιοδοξία. Ναι. Εντάξει, είναι ερωτηματικό το πώς θα είναι και οι δύο ομάδες. Τώρα, ας πούμε, η Βενέτσια έπαιξε Κυριακή βράδυ με το Ρήνο πολύ απαιτητικό παιχνίδι. Έπαιξε και παράταση. Okay. Και αυτή έχει βάθος, έχει επιλογές, έχει ρόστερ, αλλά έπαιξε Κυριακή βράδυ. Δηλαδή αυτό κάπως δεν την επηρεάσει σήμερα. Μπορεί να μην την επηρεάσει. Μπορεί, ναι, να μπει καλά στο πρώτο δεκάλεπτο, να της μπουν τα σουτ και να μην την επηρεάσει. Αλλά άμα το μάτς λίγο δεν της πάει και βολέψει ο ΠΑΟΚ το ρυθμό, τον έχει εκεί που το θέλει αυτός, σε κάποια διαστήματα, το μάτς μπορεί να πηγαίνει, ξέρω εγώ, να είναι μαζί ομάδες. Δεν έχει πλέον ο ΠΑΟΚ με το ρόστερ που διαθέτει, αν και ακόμα είναι αρκετά νωρίς. Δηλαδή ακόμα ψάχνεται η λειτουργία του, η συνοχή του, η χημεία του και όλα αυτά. Όταν θα είναι κομπλέ όσον αφορά αυτά τα κομμάτια και τους παίκτες που λείπουν τώρα, δεν έχει να φοβηθεί πολλά από πολλές ομάδες στο Champions League. Δηλαδή έχει ένα ρόστερ γεμάτο, έχει πάρα πολλές επιλογές, έχει σύνθεση χαρακτηριστικών που είναι πολύ σημαντικό, κάτι που δεν είχε σε τόσο μεγάλο βαθμό τα προηγούμενα χρόνια. Απλά επειδή τώρα πηγαίνει να παίξει πρώτο μάτς εκτός έδρας με έναν απαιτητικό αντίπαλο. Έχει κάποιες απουσίες, πιο σημαντική αυτή του Γκος. Ο Μαργαρίτης δύο μέρες δεν έκανε προπόνηση. Δηλαδή υπάρχουν διάφορα μικροζητήματα. Okay, δίνουν σίγουρα ένα παραπάνω προβάδισμα στη Βενέτσια. Όπως είναι ο όμιλος, Νίκο, μια πρώιμη έτσι εκτίμηση περνάει ο ΠΑΟΚ από τον όμιλο? Κοίτα, εντάξει, σε έναν όμιλο που έχει τη Βενέτσια και η Τενερίφη, νομίζω ότι έχουμε βρει τους δύο που όλα δείχνουν ότι θα είναι στην, ναι, επόμενη φάση. Μετά από εκεί και πέρα είναι ο ΠΑΟΚ, είναι η Ναντέρ, η Γαλλική, είναι η Telekom Vonis, η Γερμανική, είναι η ομάδα από την Τσεχία η Όπαβα, και είναι η Ελβετική η Φριμπούρ και είναι και η Χολόν.
Η Χολόν είναι μια ομάδα που τουλάχιστον πέρσι, έτσι, δεν ξέρω φέτος σε τι κατάσταση είναι και τι ρόστερ έχει, η Χολόν είναι μια ομάδα που έχει δυνατή έδρα. Είναι μια ομάδα του Ισραήλ που, όπως καταλαβαίνετε, οι περισσότεροι βασίζονται πολύ σε κάποιους καλούς Αμερικανούς και στην έδρα της. Οπότε νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ με το ρόστερ που διαθέτει είναι για τη θέση 3-4, λογικά, πάντα έτσι, λέγοντας ότι η Τενερίφη και η Βενέτσια είναι οι δύο πρώτες. Νομίζω ότι οι δύο θέσεις, αν θεωρήσουμε ότι και η ελβετική ομάδα και η τσέχικη είναι λίγο πιο χαμηλό επίπεδο, οι δύο άλλες θέσεις θα παιχθούν ανάμεσα στον ΠΑΟΚ, στην ΑΝΤΕΡ, στην Telekom Vonis και στην Ελεξέχασα και στη Χολόν. Εντάξει, τώρα αυτό θα φανεί. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις τώρα ότι ξέρεις ο ΠΑΟΚ θα περάσει ή ότι θα είναι τρίτος ή θα είναι πρώτος ή τέταρτος. Γιατί εντάξει, μέσα σε σεζόν προκύπτουν διάφορα θέματα που μπορεί να επηρεάσουν. Έτσι, μπορεί να κάνεις ένα κακό αποτέλεσμα στην Ελλάδα ή να υπάρχει μια σειρά αγώνων που να είναι πολύ απαιτητική και σε Ελλάδα και σε Ευρώπη και να μην σου έρχονται αποτελέσματα. Με αυτό που είδαμε πέρσι, που ο ΠΑΟΚ ήταν σχεδόν στο τέλος του πρώτου γύρου με 1-5 και μετά κατάφερε να περάσει, καταλαβαίνουμε ότι σίγουρα το πρώτο κομμάτι του Champions League είναι λίγο έτσι αναγνωριστικό, να το πω έτσι. Δηλαδή, μεγαλύτερο παράδειγμα από την ΑΕΚ πέρσι δεν μπορεί να υπάρξει αυτή η διοργάνωση. Η ΑΕΚ, ας πούμε, πέρασε με ένα τρίποντο στο τέλος από τη φάση των ομίλων. Ναι. Κατάφερε το να την κατακτήσει. Έτσι. Με ένα τρίποντο δικό στο τέλος και ένα τρίποντο που δεν μπήκε στο άλλο παιχνίδι. Mm. Δηλαδή, αυτό θέλω να πω, ότι και επειδή η φάση των ομίλων είναι μεγάλη, έχει 14 παιχνίδια. Έτσι. Το να ξεκινήσεις άσχημα μπορείς να το καλύψεις. Ακόμα και αν δεν πας καλά στην αρχή. Είναι περίεργη η οργάνωση του Champions League. Είναι πολύ περίεργη η διοργάνωση. Φέτος θα είναι και πιο απαιτητική, γιατί έχει, επειδή είδανε και την πρώτη σεζόν Τενερίφη και πέρσι την ΑΕΚ, ότι βλέπουν ομάδες οι οποίες έχουν χρήματα να ρίξουν, ότι υπάρχει πιθανότητα διάκρισης σε αυτή τη διοργάνωση. Και όταν ο διάκρισης δεν εννοώ μόνο το να φτάσει στο Final Four ή να πάρει τον τίτλο, εννοώ το να πάρει και χρήματα πίσω, έτσι. Γιατί προχωρώντας υπάρχουν χρήματα τα οποία μπαίνουν στα ταμεία των ομάδων. Πόσο μάλλον να φτάσει μέχρι τον τελικό και το κατακτήσει, που παίρνει και 1 εκατομμύριο ευρώ. Είναι περίεργη διοργάνωση, είναι η τρίτη σεζόν που ξεκινάει τώρα. Και εγώ νομίζω ότι φέτος θα είναι πιο καλή ποιοτικά από τα δύο προηγούμενα χρόνια. Με βάση και όλο αυτό το σκεπτικό που είπα πριν, ότι και με αφορμή την ΑΕΚ πέρσι και με την Τενερίφη πρόπερσι, οι περισσότερες ομάδες βλέπουν μια ευκαιρία για ευρωπαϊκή διάκριση, που μπορεί σε κάποια άλλη διοργάνωση να μην την έχουν. Έτσι, από αυτές που παίζονται, από αυτές που τέλος πάντων είναι του δεύτερου επίπεδου κάτω από την Ευρωλίγκα. Θα υπάρχει ενημέρωση φυσικά από το PAOK24.com. Πού το βλέπουμε το μάτς? Το βλέπουμε στο Nova Sports 2, αν θυμάμαι καλά. Στις 9.30 είναι το τζάμπολ. Αργά, ρε Νίκο. Τι να κάνω, παιδιά, Champions League είναι. Champions League. Καλά, ισχύει, είναι ώρα τέτοια. Έτσι είναι. Κάποιοι παίρνουν Champions League, αγάπη, τι νομίζει? Αυτό είναι λίγο, αυτό πέστα εδώ πέρα. Έχουμε καμιά ένδειξη, τίποτα, φίλου του ΠΑΟΚ από την Ιταλία, φοιτητέ, εργαζόμενου, καμιά γωνία θα έχουμε? Κοίτα, καμιά ενημέρωση δεν υπάρχει επίσημα, αλλά δεν θυμάμαι παιχνίδι του ΠΑΟΚ στον μπάσκετ που να μην υπάρχει έστω και ένα-δύο από εκεί, από την περιοχή, από τη γύρω περιοχή, τέλο πάντων, να μην είναι εκεί να είναι δίπλα στην ομάδα. Οπότε και σήμερα λογικά. Σίγουρα θα έχει. Κάποιοι μεμονωμένοι, κάποιοι μπορεί να είναι από εκεί γύρω. Σίγουρα θα δώσουν το παρόν στο γήπεδο. Ωραία. Ευχαριστούμε, Νίκο. Περισσότερο το βράδυ. Καλό μεσημέρι. Καλή συνέχεια. Πάμε για τις κληρώσεις για να κλείσουμε. Ναι, να πούμε ότι είχαμε για χθες, δεν το αναφέραμε, τη σύσκεψη για τα μέτρα τάξης στο Κλεάνθης Βικελίδης. Τη μεθεπόμενη Κυριακή. 20 προσκλήσεις. Απόφαση για 20 προσκλήσεις. Ένα δείχτη στη θύρα 2 και ένα δείχτη πίσω από τον πάγκο του ΠΑΟΚ. Άρης και ΠΑΟΚ εμφανίστηκαν θετικοί για εισιτήρια και η αστυνομία είπε όχι. Προσωπική παράκληση δική μου, δεν ξέρω αν έχω λάθος ή έχω δίκιο. Καλό θα ήταν η ΠΑΟΚ κάποια στιγμή να σταματήσει να μπαίνει στη διαδικασία αυτή, να συνενεί για εισιτήρια στα ΠΑΟΚ Άρης. Δεν πρόκειται να δοθούν εισιτήρια την επόμενη δεκαετία σίγουρα. Ναι. Οπότε δεν χρειάζεται να διαβάζουμε κάθε φορά ότι ο ΠΑΟΚ και ο Άρης ή ο ΠΑΟΚ και ο Ηρακλής ή ο ΠΑΟΚ και η ΑΕΚ, δεν ξέρω ποιες. Ναι, συμφώνησαν οι δύο ομάδες και η αστυνομία είπε όχι. Ναι. Να είμαστε λίγο ρεαλιστές, χρειάζεται στη ζωή μας και να βλέπουμε τα πράγματα όσο έχουν. Δεν πρόκειται να συνενέσει η αστυνομία για ανταλλαγή εισιτηρίων σε ΠΑΟΚ Άρης, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, σε ΑΕΚ ΠΑΟΚ κτλ. Οπότε να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη και να μην μπαίνουμε σε έναν
σε μια διαδικασία για τις εντυπώσεις και μόνο που πλέον δεν κερδίζεις ούτε στις εντυπώσεις. Πριν από 10 χρόνια μπορεί να κέρδιζες λίγο στις εντυπώσεις. Πλέον έχει κρατήσει λίγο κουραστικό το όλο θέμα. Λοιπόν, θα κάνουμε τις κληρώσεις. Λοιπόν, αγάπη θέλω, πάμε, τι θες πρώτα, εισιτήρια ή τσάντες? Τσάντες. Λοιπόν, θέλω δύο νούμερα από το 1 μέχρι το 77. 42. Λοιπόν, 42. Ερασμία Φωτοπούλου. Η μία τσάντα με φούτερ, κασετίνα, μολύβια και όλα τα σχετικά από την μπουτίκ του ΠΑΟΚ. Και 5. Το 5 είναι ο Σταύρος Τσόχας. Κοντά ήταν στο κόλκα. Ναι, Σταύρος Τσόχας. Κερδίζει τη δεύτερη τσάντα. Οπότε, Ερασμία Φωτοπούλου και Σταύρο Τσόχας θα ενημερωθείτε εντός ολίγου από τη γραμματεία για το πώς θα παραλάβετε τις σχολικές τσάντες ΠΑΟΚ. Λοιπόν, πάμε και στα εισιτήρια διαρκείας. Ένα δίνουμε και σήμερα, όπως και χθες. Ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 66. 7. Το 7 είναι ο Απόστολος Παπάζογλου. Θα κερδίσει, κερδίζει μάλλον ένα εισιτήριο διαρκείας για το φετινό ΠΑΟΚ σε πρωτάθλημα, κύπελο κτλ. Όλα τα εντός έδρας μάτς στο Παλατάκι. Θα ενημερωθεί και ο Παπάζογλου Απόστολος πώς θα παραλάβει το διαρκείας του. Μαζί μας ήταν και σήμερα στοίχημαν.gr. Μπαίνετε στοίχημαν από κινητό, τάμπλετ, υπολογιστή. Επιλέγετε από πλήθος αγώνων εκεί σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ, τένις, έχει τα πάντα. Και κερδίζετε στην στοίχημαν.gr. Δεν πάτε πουθενά. Μένετε στο Λίμπερο 107,4. Θα ακολουθήσει ο Σταύρος Κόλκας με τον ένα και μοναδικό βασιλιά. Από τις 2 μέχρι τις 3, με σχόλια και αναλύσεις και μαθήματα ζωής και για την επικαιρότητα και για το στοίχημα και για το ελληνικό πρωτάθλημα. Σίγουρα θα ασχοληθούν, αγάπη, με μια ψηλή κούγια, λέω εγώ, φαντάζομαι. Οπότε μένετε εδώ στο Λίμπερο 107,4. Αυτά από εμάς. Καλό μεσημέρι.